Καλησπέρα σε όλους και όλες. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε θερμά για την παρουσία σας. Χαίρομαι ιδιαίτερα για την τιμή που μου έγινε από τους συντελεστές αυτού του εξαιρετικού βιβλίου, αυτής της πολύ όμορφης έκδοσης, να συντονίσω αυτή τη συζήτηση. Θα κάνουμε 2 γύρους ερωτήσεων γύρω από το θέμα του βιβλίου. Ο ένας γύρος συζητήσεων θα αφορά στις πρώτες δεκαετίες της πολυκατοικίας και με το δεύτερο γύρο θα έρθουμε πιο κοντά στο σήμερα. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τη Στέγη για τη φιλοξενία της σε αυτό το πολύ όμορφο χώρο. Και θα ήθελα επίσης να παρουσιάσω τους ομιλητές μας. Θα ξεκινήσω από τους συντελεστές του τόμου, τους 4 από τους συντελεστές του τόμου που έχουμε μαζί μας. Είναι φυσικά ο Θωμάς Μαλούτας, ομότιμος καθηγητής στο Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο και ομότιμος ερευνητής του Εθνικού Κέντρου Κοινωνικών Ερευνών. Είναι ο Σταύρος Πυρέλης, επίσης ερευνητής στο Εθνικό Κέντρο Κοινωνικών Ερευνών. Ο Δημήτρης Μπαλαμπανίδης, διδάκτορ κοινωνικής γεωγραφίας. Η Δήμητρα Σιατίτσα, διδάκτορ πολεοδομίας. Και έχουμε επίσης 3 ακόμη καλεσμένους που δεν έχουν συνεισφέρει στον τόμο, αλλά είναι εκλεκτοί συνομιλητές, συνεργάτες και φίλοι των συντελεστών του βιβλίου. Είναι η Ντίνα Βαΐου, ομότιμη καθηγήτρια του Εθνικού Μουτσιβίου Πολυτεχνείου. Η Ιωάννα Θεοχαροπούλου, επίκουρη καθηγήτρια στο New School for Design της Νέας Υόρκης. Και ο Πάνος Δραγώνας, καθηγητής αρχιτεκτονικού σχεδιασμού στο Πανεπιστήμιο Πατρών. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους και σας ευχαριστώ που μου αναθέσατε αυτόν τον ρόλο. Πριν να ξεκινήσω με τις ερωτήσεις που θα ήθελα να απευθύνω στους συμμετέχοντες και τις συμμετέχουσες αυτού του τραπεζιού, θα ήθελα να κάνω 2-3 πολύ σύντομα σχόλια για αυτό το πολύ ωραίο βιβλίο. Είμαι από αυτούς που, χάρη στη συνεργασία που έχω με τους περισσότερους από τους παρισταμένους σήμερα, είχα την τύχη να παρακολουθήσω από νωρίς την εξέλιξη του ερευνητικού έργου και πραγματικά περίμενα με ανυπομονησία. Ήμουν σίγουρος για το καλό αποτέλεσμα. Πράγματι, νομίζω ότι αυτό το οποίο πήραμε στα χέρια μας επιβεβαιώνει. Προσωπικά το αντιμετώπισα με θαυμασμό, με πολύ χαρά, αλλά και με θαυμασμό, στα όρια της ζήλιας. Και θα ήθελα να κάνω 2-3 σχόλια πάνω στην κεντρική ιδέα που έχει αυτό το βιβλίο. Γιατί η κεντρική ιδέα αυτού του βιβλίου είναι η εστίαση στην πολυκατοικία, δηλαδή η εστίαση στη μικροκλίμακα, στην έσχατη μικροκλίμακα της ελληνικής αστικοποίησης. Είναι μια επιλογή η οποία είναι ιδιαίτερη και είναι και μια επιλογή η οποία είναι τολμηρή. Είναι τολμηρή διότι αναφέρεται στο κυταρικό επίπεδο της ελληνικής πόλης και δεν είναι καθόλου εύκολο κανείς να το προσεγγίσει και να το εξετάσει ερευνητικά αυτό το κυταρικό επίπεδο της ελληνικής πόλης. Ήθελα να κάνω 3 παρατηρήσεις γύρω από αυτή την κεντρική επιλογή γύρω από την οποία οργανώνεται ο τόμος. Η πρώτη παρατήρηση είναι ότι πρόκειται για μια επιλογή η οποία μας καλεί να συνδέσουμε τις μακροσκοπικές διαδικασίες, όπως είναι η αστικοποίηση, η προαστικοποίηση, όπως είναι η μεταναστευτική εγκατάσταση, η τουριστικοποίηση πιο πρόσφατα. Αυτές λοιπόν τις μακροσκοπικές διαδικασίες με τα προσωπικά μας βιώματα, με το προσωπικό μας επίπεδο. Και αυτό είναι, για να θυμίσω σε όσους έχουν κοινωνιολογικά αναγνώσματα και κοινωνιολογικές αναφορές, είναι αυτό το οποίο όριζε ως κοινωνιολογική φαντασία ο Σι Ράιτ Μίλς πριν από 70 περίπου χρόνια. Αυτή τη σύνδεση του παγκόσμιου, του μακροσκοπικού με το προσωπικό μας επίπεδο. Η δεύτερη παρατήρηση είναι ότι κάτι το οποίο σκέφτηκα όταν έμαθα ότι έχει κλείσει το σύνολο της αίθουσας, ήταν sold out η αίθουσα. Σκεφτόμουν ότι αυτή ακριβώς η επιλογή στην πολυκατοικία είναι που μας φέρνει σε αυτό τον μεγάλο αριθμό εδώ, γιατί αυτό το οποίο η ερευνητική ομάδα όρισε σαν μονάδα της ανάλυσης, όπως λέμε στη μεθοδολογία των κοινωνικών επιστημών, είναι ταυτόχρονα η μονάδα του σχεδιασμού για τους επαγγελματίες του κατασκευαστικού τομέα, που είμαι σίγουρος ότι έχουμε αρκετούς κοντά μας σήμερα, και είναι και ταυτόχρονα και η μονάδα του βιώματος της πόλης για όλους μας. Ή, τέλος πάντων, για πάρα πολλούς από εμάς. Η τρίτη παρατήρηση που ήθελα να κάνω είναι ότι αυτή η εστίαση στην πολυκατοικία, στην έσχατη μικροκλίμακα, χαρακτηρίζεται, μας δίνει μια αφορμή για να σχολιάσουμε τη δυσκολία της απλότητας. Γιατί είναι μια επιλογή η οποία κατά βάση χαρακτηρίζεται από την απλότητα. Γιατί όμως δεν έχει ξαναγίνει μια έρευνα κοινωνικής γεωγραφίας για την πολυκατοικία? Υπάρχουν και άλλες δουλειές για τις πολυκατοικίες. Η πιο κλασική είναι του Μαρμαρά.
αλλά ήταν από διαφορετική οπτική γωνία και για διαφορετική περίοδο. Και νομίζω ότι η απάντηση του γιατί δεν είχε ξαναγίνει και πώς μπορεί να γίνει τώρα είναι η βαθιά γνώση του αντικειμένου της κοινωνικής γεωγραφίας από τους συντελεστές του τόμου, από τον επικεφαλής του ερευνητικού έργου και από την υπόλοιπη ομάδα του, η οποία η Ρίστον Παρόδο είναι κάτι παραπάνω από μια ομάδα. Είναι ένα δίκτυο ή, αν θέλετε να το πούμε με μια παλιότερη ολογία, είναι μια επιστημονική κοινότητα. Η γνώση, λοιπόν, η οποία συσσωρεύεται με τα χρόνια μέσα από την ερευνητική διαδικασία, τους έκανε ικανούς να μπορούν να μετατρέψουν αυτό που είναι για μας αυτονόητο. Είναι ένα βιωματικό στοιχείο, το οποίο δεν το εξετάζουμε, δεν παίρνουμε την απόσταση. Τους έκανε ικανούς να το μετατρέψουν σε ερευνητικό αντικείμενο και με αυτόν τον τρόπο να το μετατρέψουν σε ένα πεδίο παραγωγής γνώσης. Με αυτές τις σκέψεις, λοιπόν, θα ήθελα να ξεκινήσουμε τη συζήτηση από τον Θωμά Μαλούτα και θα ήθελα να τον καλέσω να μας εισαγάγει στη λογική του εγχειρήματος αυτού, του ερευνητικού έργου και του τόμου στον οποίο κατέληξε. Πρώτα απ' όλα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε... Το επαναλαμβάνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ και ευχαριστώ πολύ τον Νίκο για τα πολύ ωραία εισαγωγικά λόγια που είπε. Το βιβλίο που συζητάμε σήμερα και που θα συζητήσουμε είναι για την Αθηναϊκή πολυκατοικία. Είναι το πιο χαρακτηριστικό κτίριο της πόλης. Όχι την αναγνωρίσιμη, όχι την πρωτοποριακή πολυκατοικία, αλλά την ανώνυμη πολυκατοικία, την πολυκατοικία των πολλών. Στο Μεσοπόλεμο η Αθήνα είχε περίπου 1.000 πολυκατοικίες, όπου ζούσαν κυρίως μεγαλοαστικά νοικοκυριά. Από το 1950 μέχρι το 1980 χτίστηκαν 35.000 πολυκατοικίες σε αυτή την πόλη. Αυτές οι 35.000 πολυκατοικίες άλλαξαν την πόλη. Η πολυκατοικία αρχικά προσωποποιούσε τον εξυγχρονισμό του τρόπου ζωής. Γρήγορα όμως έγινε αποδιοπομπαίος τράγος, ενσαρκώνοντας την τσιμεντοποίηση και την καταστροφή της αρχιτεκτονικής κληρονομιάς. Όμως, εδώ και μερικά χρόνια, έχει ξανατραβήξει η πολυκατοικία το ενδιαφέρον, ακόμα και το διεθνές ενδιαφέρον, επειδή προωθεί την κοινωνική ανάμειξη, φέρνοντας στο ίδιο κτίριο διαφορετικές κοινωνικές ομάδες, πράγμα που δεν είναι σύνηθες και στο παγκόσμιο στερέωμα. Οι ιστορίες στο βιβλίο είναι ιστορίες εκείνων που έζησαν ή ζουν στις πολυκατοικίες της Αθήνας. Συνδέεται έτσι με το βιβλίο της Ιωάννας Θεοχαροπούλου, που έχει βγει από τις ίδιες εκδόσεις, για εκείνους που τις έχτισαν. Το βιβλίο είναι μεγάλο, 650 σελίδες, αλλά διαβάζεται εύκολα. Οι ιστορίες είναι ξεχωριστές και διαβάζονται και κάθε μια ξεχωριστά. Τα πιο γενικά θεωρητικά κείμενα είναι διάσπαρτα, σημαδεμένα και με άλλο χρώμα, και οι αναγνώστριες και οι αναγνώστες μπορούν να τα διαβάσουν όποτε θέλουν και αν θέλουν. Το βιβλίο είναι συλλογική δουλειά. 4 επιμελητές και επιμελήτριες και 26 συγγραφείς. Όλες και όλοι κομμάτι ενός μεγάλου ερευνητικού προγράμματος, αλλά μέσα σε αυτό το ερευνητικό πρόγραμμα πρέπει να εντάξει κανείς και όσους και όσες μας έδωσαν συνεντεύξεις από 132 διαφορετικές πολυκατοικίες της πόλης. Χωρίς το υλικό αυτών των συνεντεύξεων, το βιβλίο αυτό δεν θα υπήρχε. Όμως το τελικό αποτέλεσμα είναι κάτι παραπάνω από αυτό που έκαναν οι συγγραφείς του. Οι εκδόσεις του Ιδρύματος Ωνάση επένδυσαν στο βιβλίο πολύ περισσότερο από ό,τι κάνει ένας εκδοτικός οίκος. Ενώ το Ίδρυμα στήριξε την όλη προσπάθεια, την ερευνητική, από την πρώτη στιγμή.
Τους ευχαριστούμε προφανώς θερμά, όπως ευχαριστούμε και τον γλωσσικό επιμελητή που βρήκε μια σειρά ατοπίες που είχαμε κάνει και βέβαια ευχαριστούμε τη Διευθύντρια των Εκδόσεων για την ενορχήστρωση της όλης εκδοτικής δουλειάς. Ιδιαίτερες ευχαριστίες στην ομάδα που ανέλαβε την καλλιτεχνική επιμέλεια. Μελέτησε σε βάθος το υλικό και ανέβασε το βιβλίο σε ένα επίπεδο που οι συγγραφείς δεν το είχαμε φανταστεί. Κάτι που έχω βγάλει αρκετά βιβλία, δεν το έχω ξανανιώσει τόσο πολύ. Και υπάρχει και κάτι που δεν έχει εμφανιστεί ακόμα, ένα ντοκιμαντέρ για την Αθηναϊκή πολυκατοικία, που συνδέεται και με αυτό το βιβλίο και θα είναι συνέχεια του ντοκιμαντέρ που θα δείτε μετά το διάλειμμα της συζήτησης. Το βιβλίο είναι αφιερωμένο στην αγαπημένη μας συνεργάτρια Αγγελική Κυπαρίση, που δυστυχώς δεν είναι πια μαζί μας. Το βιβλίο συνδέει ιστορίες ανθρώπων και ιστορίες κτηρίων που αλλάζουν στο πέρασμα του χρόνου. Μια πολυκατοικία χτισμένη στο τέλος του 19ου αιώνα στο Παρίσι, χωρίς ασανσέρ, στέγαζε αρχικά ευκατάστατα νοικοκυριά στον πρώτο και στο δεύτερο όροφο και οι υπηρέτριες και άλλους ευάλωτους κατοίκους στις σοφίτες με τα μικρά δωμάτια. Σήμερα η ίδια πολυκατοικία, ανακαινισμένη και με ασανσέρ, στεγάζει πολύ πιο ευκατάστατα νοικοκυριά σε όλους τους ορόφους. Η ιστορία των πολυκατοικιών της Αθήνας είναι πιο σύντομη από εκείνη του Παρισιού. Αλλά και αυτή έχει σημαντικές αλλαγές. Αρχικά τα μεγάλα διαμερίσματα στους επάνω ορόφους κατοικήθηκαν από νέα ευκατάστατα νοικοκυριά, ενώ τα μικρά διαμερίσματα στους χαμηλούς ορόφους κατοικήθηκαν από εσωτερικούς μετανάστες, μοναχικούς ηλικιωμένους και φτωχότερα νοικοκυριά. Στην πάροδο του χρόνου η μαζική παρουσία φτωχών μεταναστών, κυρίως στα ημιυπόγεια και ισόγεια, προσέθεσε την εθνοφιλετική διάσταση στην κάθετη κοινωνική διαίρεση. Στη συνέχεια η κρίση αύξησε σημαντικά τις ανισότητες στην πόλη και ευνόησε τις ατομικές λύσεις, όπως την εγκατάσταση ατομικών συστημάτων θέρμανσης. Πιο πρόσφατα, η αύξηση του τουρισμού μετέτρεψε τα διαμερίσματα σε επενδυτικά προϊόντα. Έτσι, τα μικρά ημιυπόγεια και ισόγεια διαμερίσματα, που λειτουργούσαν ως de facto κοινωνική κατοικία, στράφηκαν στη βραχυχρόνια μίσθωση, κάτι που εκτόπισε και εκτοπίζει τους φτωχούς ενοικιαστές. Αυτό αλλάζει την κοινωνική φυσιογνωμία των αθηναϊκών πολυκατοικιών και τις αποδυναμώνει ως ανάχωμα στον εξευγενισμό. Λειτουργούσαν ως τέτοιο ανάχωμα, λειτουργούν πολύ λιγότερο τώρα. Τα λίγα που ανέφερα για την κοινωνική δομή των πολυκατοικιών της Αθήνας είναι μια γενική ιστορία που προκύπτει κυρίως από τις μακροσκοπικές αναλύσεις, για να έρθω λίγο σε αυτά που έλεγε και ο Νίκος προηγουμένως. Τις μακροσκοπικές αναλύσεις με τις οποίες συνήθως ασχολούμαι. Το βιβλίο αυτό, αντίθετα, ανιχνεύει όσα γίνονται στη μικροκλίμακα, μέσα από τις ατομικές διαδρομές κατοίκων και μεμονωμένων κτηρίων. Η ανάλυση στη μικροκλίμακα επιτρέπει να καταλάβουμε ότι η πραγματικότητα είναι πολύ πιο πλούσια από τις γενικές και αφαιρετικές γραμμές της μακροανάλυσης, κάτι που επιτρέπει να εντοπίσουμε πολλές και σημαντικές πτυχές της πραγματικότητας που θα μπορούσαν να μας έχουν διαφύγει. Ωστόσο, οι κατευθύνσεις της μακροανάλυσης μας δίνουν την ευκαιρία να δομήσουμε αυτά που προσφέρει η μικροανάλυση, να τα κάνουμε συγκρίσιμα με άλλες πραγματικότητες και να κατασκευάσουμε υποθέσεις και ερμηνείες.
Οι 37 ιστορίες αυτού του βιβλίου είναι ματιές στις ξεχωριστές διαδρομές ορισμένων κατοίκων μέσα στη σύντομη ιστορία της αθηναϊκής πολυκατοικίας. Οι διαδρομές αυτές, από τη μια μεριά, μοιάζουν διαφορετικές και συχνά ατέριαστες, αλλά από την άλλη φαίνεται ότι τελικά εγγράφονται σε μια γενικότερη εξελεκτική πορεία που βγάζει νόημα. Χρειάζεται, συνεπώς, ταυτόχρονα η ανάλυση στη μικροκλίμακα, αλλά και η αφαιρετική μακροσκοπική ανάλυση για να καταλάβουμε σε βάθος την πραγματικότητα που έχουμε μπροστά μας. Οι ανώνυμες πολυκατοικίες της Αθήνας έχουν παίξει σημαντικό ρόλο στον τρόπο που δομήθηκε η κοινωνία της πόλης τις τελευταίες δεκαετίες. Στο Δήμο Αθηναίων, εκείνες που χτίστηκαν από το 50 μέχρι το 80, στεγάζουν ακόμα περίπου το 70% των κατοίκων του Δήμου. Το ποιο ρόλο θα παίξουν τα επόμενα χρόνια στην αναπαραγωγή της κοινωνίας της πόλης είναι ένα ερώτημα που θα αντιμετωπίσουν σίγουρα επόμενα βιβλία. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, Θωμά. Ένα από τα πιο ωραία στοιχεία κατά την ανάγνωση του βιβλίου είναι αυτό το πήγαινε έλα ανάμεσα στο συνθετικό επίπεδο και τις ατομικές περιπτώσεις. Στα συνθετικά κείμενα παρεμβάλλονται μέσα στον τόμο, αυτό αποτυπώνεται πολύ καλά, και μέσα όμως και στην εξέταση των ατομικών περιπτώσεων συχνά έχουμε αυτή τη σύνδεση. Και νομίζω ότι είναι κάτι που λειτουργεί πάρα πολύ καλά στην ανάλυση. Μέσα από τις ερωτήσεις που θα ακολουθήσουν, θα έχουμε τη δυνατότητα να μπούμε σε μεγαλύτερο βάθος σε επιμέρους ζητήματα, πολλά από τα οποία έθιξε ήδη ο Θωμάς. Ένα από αυτά στα οποία αναφέρθηκε είναι η αλλαγή στον τρόπο ζωής που σηματοδότησε η μαζικοποίηση της πολυκατοικίας κατά τη μεταπολεμική περίοδο. Και αυτό το ερώτημα θα ήθελα να απευθύνω στην Ιωάννα. Τι σήμαινε ιστορικά η πολυκατοικία για τον τρόπο με τον οποίο ζούσαν οι νέοι κάτοικοι των πόλεων και ποια είναι η συμβολική σημασία απόκτησης ενός διαμερίσματος εκείνη την πρώτη περίοδο? Καταρχήν ήθελα και εγώ να ευχαριστήσω τον Θωμά και εσάς όλους που με έχετε συμπεριλάβει σε αυτή την καταπληκτική συζήτηση και την στέγη. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία και για όλο το support. Τι σημαίνει ιστορικά η πολυκατοικία για τον τρόπο ζωής των Αθηναίων? Νομίζω ότι έχει πολλαπλή σημασία. Συνδέθηκε με κοινωνικές, οικονομικές, πολιτισμικές εξελίξεις της πόλης. Έδωσε λύσεις στέγασης. Για μένα, αυτό που ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον και φαίνεται πολύ στην πρώτη ταινία που έκαναν ο Τάσος Λάγκης και ο Γιάννης Γαϊτανίδης, που είναι εδώ, θα παιχτεί μετά το διάλειμμα, και που είναι βασισμένη στο δικό μου βιβλίο, που βγήκε πριν από 2 χρόνια, πάλι από τη Στέγη, «Χτίστες, νοικοκυρές και η οικοδόμηση της σύγχρονης Αθήνας», είναι η μεταφορά των παραδοσιακών πρακτικών από τα χωριά στο αστικό πλαίσιο. Οπότε αυτό για μένα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί η πολυκατοικία νομίζω είναι ριζωμένη σε παραδόσεις δικές μας, αυτονομίας, μικρής ιδιοκτησίας, οικοδομής, και αντικατοπτρίζει την ευρηματικότητα που είχαν αυτοί οι μικροεργολάβοι και αυτούς που λέμε χτίστες στην συζήτηση την προηγούμενη, που μετανάστευσαν από την επαρχία, και την προσαρμοστικότητα που μπόρεσαν να φέρουν. Και έτσι, οπότε, επίσης το μοντέλο, η αντιπαροχή ήταν και αυτή πάλι, νομίζω, ήταν βασισμένη σε πιο παραδοσιακές και σε προφορικό λόγο, και αυτό φαίνεται ιδιαίτερα στην ταινία πάλι. Οπότε, νομίζω έδωσε λύσεις σε πάρα πολλά θέματα, ιδίως βέβαια στο θέμα της στέγης, και ήταν μια τοπικά ριζωμένη λύση, και για μένα αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη αξία. Το άλλο, η συμβολική διάσταση, είναι πάλι πολύ σημαντική. Συμβόλιζε κοινωνική άνοδο, οικονομική σταθερότητα, προσωπική επιτυχία, και πιο πολύ ίσως από όλα συμβόλιζε την επιθυμία για εξυγχρονισμό και την ενσωμάτωση σε μια νέα αστική κουλτούρα. Αυτό ήταν κάτι που το είχαν παραμελήσει αρκετά οι ιστορικοί αρχιτεκτονικείς, νομίζω για πάρα πολλά χρόνια,
τώρα φαίνεται πολύ περισσότερο και σε νέες μελέτες, αλλά και σε αυτό το βιβλίο που συζητάμε σήμερα. Και για μένα ήταν πολύ σημαντικός ο ρόλος των γυναικών, που και στον εσωτερικό χώρο, αλλά και στον δημόσιο κοινοτικό χώρο, δηλαδή και οι γυναίκες, όπως και οι χτίστες, οι μικροεργολάβοι, αυτοί που δημιούργησαν την πολυκατοικία του 50 με του 70, πάντα μόνο για αυτή την περίοδο μιλάω, ήταν φορείς εξυγχρονισμού, δηλαδή είχαν agency, ήταν σημαντικοί. Οπότε η πολυκατοικία υπήρξε το κεντρικό στοιχείο αστικοποίησης της μεταπολεμικής Ελλάδας, προσφέροντας λύσεις στέγασης, συμβολίζοντας κοινωνική και οικονομική άνοδο και διαμόρφωσε νέες μορφές αστικής ζωής, και αυτό μας το δείχνει το καινούριο βιβλίο με έναν πάρα πολύ ωραίο τρόπο. Ευχαριστούμε πολύ, Ιωάννα, γιατί με την ευαισθησία του ιστορικού μας δείχνεις ότι ο νέος κόσμος φτιάχνεται και με παλιά υλικά. Και πραγματικά έχει σημασία να το... Και γι' αυτό ξεκινήσαμε και με σένα που έχεις αυτή την ιστορική προοπτική. Ταυτόχρονα αυτός είναι ένας κόσμος ο οποίος δρομολογεί πολύ μεγάλες αλλαγές και ειδικά σε κοινωνικό επίπεδο. Ένα θέμα το οποίο διαπερνά το βιβλίο είναι το πώς συνδέεται η πολυκατοικία με τις διαδικασίες της κοινωνικής αλλαγής και ειδικά με τις διαδικασίες της κοινωνικής κινητικότητας. Και γι' αυτό λοιπόν θα ήθελα να στραφώ στον Σταύρο και να τον ρωτήσω ακριβώς να μας πει δύο λόγια για αυτή τη σχέση ανάμεσα στην πολυκατοικία και την κινητικότητα την κοινωνική, είτε την ανωδική είτε την καθοδική. Γιατί και στις δύο περιπτώσεις παίζει ρόλο, είτε σαν αμέσω για ανώδου, είτε σαν ανάχωμα, όπως συζητούσαμε στην κάθοδο. Σταύρο. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας και από μένα. Αρχικά να πω ότι είμαι εξαιρετικά χαρούμενος που είμαστε εδώ πέρα σήμερα, που ολοκληρώθηκε αυτό το έργο. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα αυτού του βιβλίου είναι εξαιρετικό και από άποψη περιεχομένου και από άποψη αισθητικής. Άλλωστε, το Ίδρυμα έχει μια παράδοση πλέον στο θέμα της κοινωνικής γεωγραφίας. Πριν από 10 χρόνια περίπου ήμασταν εδώ πέρα, όταν ξεκίνησε και ο Κοινωνικός Άτλασας της Αθήνας. Λοιπόν, θα ήθελα να συγχαρώ τους επιμελητές, τον κύριο Μαλούτα, τον Δημήτρη, την Νικολίνα, την Ιφηγένεια που δεν είναι σήμερα εδώ μαζί μας. Τώρα, σχετικά με το ερώτημα που έθεσε ο Νίκος, ποια είναι η σχέση της πολυκατοικίας με τις διαδικασίες της κοινωνικής κινητικότητας. Θα έλεγα ότι αυτή η σχέση είναι ισχυρή και σε κάποιο βαθμό είναι ξεκάθαρη. Στον οργανισμό πολυκατοικία μπορούμε να εντοπίσουμε σημάδια τόσο από ομάδες που κατάφεραν να ανέλθουν κοινωνικά, όσο και περιπτώσεις που τελικά βρέθηκαν σε κατώτερες κοινωνικο-οικονομικές κατηγορίες, είτε κατά τη διάρκεια της ζωής τους, είτε στις επόμενες γενιές. Νομίζω ότι συνδετικό κρίκο αποτελεί η ιδιοκατοίκηση. Βασική συνιστόσα της στεγαστικής πολιτικής, άλλωστε, των Αθηναίων και των Ελλήνων γενικότερα. Από τη δεκαετία του 50 και ύστερα, όπου η αντιπαροχή πραγματικά ορίζει την παραγωγή του αποθέματος στην Αθήνα, η πολυκατοικία δίνει τη δυνατότητα στις διαφορετικές κοινωνικές ομάδες να αποκτήσουν πρόσβαση στην στέγαση, εκφράζοντας έτσι και την έντονη ανωδική κινητικότητα που χαρακτηρίζει τις μεταπολεμικές δεκαετίες. Μιλάμε άλλωστε για μια εποχή συνεχούς αύξησης του πληθυσμού στην πρωτεύουσα, είτε για λόγους εσωτερικής μετανάστευσης, είτε ανωνυμίας που προσφέρει η μεγάλη πόλη σε μια περίοδο πολιτικών εντάσεων. Σε δεύτερο χρόνο, η πολυκατοικία περιέθαλψε, αν μπορούμε να πούμε, και την καθοδική κινητικότητα, αφού η ιδιοκατοίκηση προσέφερε στεγαστική ασφάλεια και αποτέλεσε και σίγουρα ανάχωμα. Αναφέρομαι βέβαια στο μέρος του πληθυσμού που δεν μπόρεσε να ακολουθήσει τη νέα τάση που γεννιέται από ένα σημείο και μετά της προαστικοποίησης. Η ιδιοκατοίκηση μπορούμε να πούμε ότι κράτησε ή ίσως και παγίδευσε πληθυσμούς σε περιοχές που άλλαζαν. Η ποιότητα ζωής δεν ήταν πλέον η ίδια, οι συνθήκες διαβίωσης στο κέντρο ήταν όλο και δυσκολότερες. Η ιδιαιτερότητα αυτή αποτέλεσε ανάχωμα και στην γετοποίηση των γειτονιών, δημιουργώντας κοινωνικά και εθνοτικά μεικτές περιοχές. Η γειτονιά, άλλωστε, αποτελεί σημαντική συνιστόσα της αθηναϊκής ζωής. Πιστεύω ότι αυτά που περιγράφω αναδεικνύονται μέσα από τις σελίδες του βιβλίου. Άλλωστε, η αθηναϊκή πολυκατοικία, που εκ πρώτης όψεως παράγει ένα ομοιογενές αστικό περιβάλλον, στην πραγματικότητα δημιουργεί ένα κέλυφος, μέσα στο οποίο υπάρχει ένας πολύμορφος μικρόκοσμος, μια ιδιαίτερη μικρογεωγραφία στη μικροκλίμακα του κτηρίου. Στην ιστορία που περιγράφω στο βιβλίο, μια πολυκατοικία στην οδό Φιλής, βλέπουμε μια σειρά εκφάνσεων αυτής της κοινωνικής κινητικότητας.
Το κτίριο γεννιέται μέσα από την αντιπαροχή και μάλιστα με ίδια κεφάλαια από μια πλούσια οικογένεια εμπόρων, σαν πρίκα και εξασφάλιση των επόμενων γενεών. Οι πρώτοι ιδιοκτήτες όμως θα φύγουν στα προάστια και έτσι το κτίριο θα ξαναγεννηθεί μέσα από τους δεύτερους. Η κοινωνική σύνθεση αλλάζει πολύ γρήγορα, όπως αλλάζει και το κέντρο. Χαμηλότερα εισοδήματα και εθνοτική ποικιλομορφία θα συναντηθούν, θα ζήσουν μέσα από αυτό το κτίριο για τα επόμενα χρόνια. Σήμερα βέβαια πάλι τα πράγματα αλλάζουν και δεν είναι έκπληξη, ακόμα και σε μία οδό σαν την οδό Φιλής, να συναντήσουμε κάδους απορριμμάτων και μπάζων, αλλά και να ακούσουμε ροδάκια από βαλίτσες. Ευχαριστούμε πολύ, Σταύρο. Μένοντας στην απόλυξη αυτής της συζήτησης που έκανε ο Σταύρος, βλέπουμε ότι εστιάζοντας στην πολυκατοικία, η πολυκατοικία είναι ένας μικρόκοσμος. Ένας μικρόκοσμος που δεν είναι απαραίτητα ομοιογενής. Άρα, το ζήτημα της συγκατοίκησης αποκτά ιδιαίτερη σημασία. Δημήτρη, ποιες μορφές παίρνει αυτή η συγκατοίκηση στην πολυκατοικία? Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ και εγώ προς όλες τις κατευθύνσεις. Είναι μεγάλη μου χαρά η σημερινή εκδήλωση. Αναφέρθηκε ήδη ότι διαχρονικά η αθηναϊκή πολυκατοικία στέγασε μια ευρεία γκάμα διαφόρων κοινωνικών ομάδων, συγκεκριμένα διαφόρων επαγγελμάτων και εισοδημάτων, επιτρέποντας έτσι μια ευρεία κοινωνική συγκατοίκηση. Βέβαια, με τα κατώτερα στρώματα να κατοικούν χαμηλότερα, στα πιο στενάχωρα, πιο σκοτεινά διαμερίσματα και με τα μεσαία και ανώτερα να κατοικούν ψηλότερα στα πιο ευρύχωρα, ηλιόλουστα, προνομιακά διαμερίσματα και ερετηρέ. Μέσα στο ίδιο κτίριο, λοιπόν, κατέστη δυνατή μια υψηλή κοινωνική ανάμειξη, η οποία βέβαια είχε μέχρι πολύ πρόσφατα συγκεκριμένα στενά, θα έλεγα, όρια. Ναι, μεν πολλά και διαφορετικά εισοδήματα, στη συντριπτική πλειοψηφία όμως ελληνικά, ας πούμε, ντόπια νοικοκυριά και το κυρίαρχο προφίλ, οι οικογενειάρχες ιδιοκτήτες, με ένα βέβαια ποσοστό ενοικιαστών. Από τη δεκαετία του 90 μέχρι και σήμερα τα πράγματα αλλάζουν. Εννοώ ότι η ποικιλομορφία της κοινωνικής συγκατοίκησης στις πολυκατοικίες έχει αυξηθεί θεαματικά μέσα από εξελίξεις όπως η μετανάστευση, η κρίση, τα υψηλά ενοίκια, η Golden Visa, το Airbnb και πολλά άλλα. Για να δώσω ένα παράδειγμα, η ιστορία με την οποία συνεισφέρω στο συλλογικό τόμο εστιάζει σε μια τυπική πολυκατοικία στην περιοχή του Αγίου Παντελεήμωνα, περιγράφοντας αναλυτικά και εικονογραφώντας την αυξημένη ποικιλομορφία τόσο των κατοίκων όσο και των καθεστώτων ενίκησης. Για να δώσω πολύ γρήγορα την εικόνα αυτής της αυξημένης ποικιλομορφίας, στους χαμηλούς ορόφους, κυρίως μετανάστες ενοικιαστές, άντρες συγκάτοικοι από το Πακιστάν, παραδίπλα γυναίκες Μολδαβές και μια οικογένεια από τη Ρουμανία. Στους μεσαίους ορόφους πρόσφυγες από τη Σομαλία που φιλοξενούνται δωρεάν από επιδοτούμενο πρόγραμμα, μια ηλικιωμένη Ελληνίδα ιδιοκτήτρια που συγκατοικεί με τη φροντίστριά της από τη Βουλγαρία και δύο διαμερίσματα που έχουν αγοραστεί προσφάτως από εταιρείες κινεζικών συμφερόντων προς αξιοποίηση. Τέλος, στους υψηλότερους ορόφους, κυρίως Έλληνες ιδιοκτήτες, μαζί με έναν πρόσφατο ξένο ιδιοκτήτη από το Ισραήλ, διαφορετικός ξένος αυτός από τους ξένους χαμηλότερα, συν δύο επίσης πρόσφατοι ξένοι ιδιοκτήτες των δύο ρετηρέ, στο πρώτο ένας Γάλλος που μοιράζει τη ζωή του μεταξύ Ελλάδας και του εξωτερικού και στο δεύτερο ένα ζευγάρι Ολλανδών που το διαθέτουν ως Airbnb. Το ερώτημα που τίθεται εδώ είναι, κατά τη γνώμη μου, σοβαρό, όπως το διαπίστωσες, Νίκο. Ποιες μορφές παίρνει η ποικιλόμορφη αυτή συγκατοίκηση στο εσωτερικό της πολυκατοικίας και θα πρόσθετα στη γειτονιά ευρύτερα. Μέσα από την εμπειρία μας, την ειδησιογραφία, τις επιστημονικές μελέτες, έχουμε δει αυτήν την ποικιλόμορφη κοινωνική συγκατοίκηση να παίρνει όλες τις πιθανές μορφές και να κυμαίνεται από περιπτώσεις αρμονικής συνύπαρξης ανάμεσα σε κάποιους εμάς και κάποιους άλλους, μέχρι περιπτώσεις ρατσισμού, μυσαλλοδοξίας, απόρριψης. Ειδικά στην περιοχή του Αγίου Παντελεήμωνα, είδαμε πριν κάποια χρόνια να εκδηλώνονται ακραία βίαιες συμπεριφορές. Θα έλεγα
πως η κοινωνική συγκατοίκηση όπως διαμορφώνεται σήμερα στις πολυκατοικίες, στις γειτονιές, στην πόλη συνολικά, μια συγκατοίκηση ποικιλόμορφη, σύνθετη και πολύ καινούρια των τελευταίων λίγων δεκαετιών, βρίσκεται στον αυτόματο πιλότο. Εννοώ πως οι τρόποι με τους οποίους μπορεί να εκδηλώνεται δεν φαίνεται να απασχολεί σοβαρά τη δημόσια συζήτηση και κατ' επέκταση δεν οδηγεί στην ανάληψη σχετικών πρωτοβουλειών, δράσεων, πολύ περισσότερο δημόσιων πολιτικών. Αναρωτιέμαι μήπως τυχόν θεωρούμε ότι οι φυσικές επιθέσεις εναντίον μεταναστών, οι βανδαλισμοί εθνοτικών καταστημάτων ή το σφράγισμα μιας παιδικής χαράς στη γειτονιά μας, θεωρούμε πως ανήκουν στο παρελθόν ή δεν θα ξαναεκδηλωθούν ποτέ στο μέλλον. Κατά τη γνώμη μου, με την κοινωνική συγκατοίκηση να βρίσκεται στον αυτόματο πιλότο, όλες οι μορφές που αυτή μπορεί να πάρει, ειδικά οι πιο ακραίες, παραμένουν διαρκώς και ταυτοχρόνως πιθανές. Υπό αυτή την έννοια, και για να κλείσω πολύ απεσιόδοξα, μπορούμε να περιμένουμε και τα χειρότερα. Ευχαριστούμε, Δημήτρη. Ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβαση. Θα μείνουμε στο ίδιο θέμα, γιατί σε αυτή τη συγκατοίκηση λοιπόν έχουμε σχετικά διαφορετικές κοινωνικές ομάδες, μερικές φορές και αρκετά διαφορετικές ομάδες, μεταξύ των οποίων και τις πιο ευάλωτες ομάδες. Ιστορικά, θυρωρούς, το υπηρετικό προσωπικό, αργότερα μετανάστες, πρόσφυγες. Και η ερώτηση που ήθελα να θέσω στην Τίνα, η οποία έχει ασχοληθεί πολλά χρόνια με τους αόρατους της πόλης, είναι τελικά αυτό το χωρικό γεγονός της συνύπαρξης, της συγκατοίκησης, οδηγεί σε κάποιο τύπου, ο Δημήτρης έδωσε κάποιες δικές του πρώτες απαντήσεις, σε κάποιο τύπου μεγαλύτερη κοινωνική ένταξη αυτών των ευάλωτων ομάδων ή όχι? Πριν αρχίσω, προσθέτω και εγώ τις ευχαριστίες μου και στους διοργανωτές και χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι σε αυτό το πάνελ για την παρουσίαση ενός πραγματικά απολαυστικού βιβλίου, κυρίως στο πλαίσιο μιας επιστημονικής συζήτησης με μεγαλύτερη ή μικρότερη διάρκεια με τους συντελεστές του. Έρχομαι τώρα στην ερώτηση. Οι 37 ιστορίες που παρουσιάζονται μας δίνουν ένα πλούσιο υλικό για τις διαφορετικές κοινωνικές θέσεις ευάλωτων και μη ευάλωτων ομάδων και τις μεταβολές αυτών των θέσεων διαχρονικά. Δεν μας λένε βέβαια τίποτα για τις ιεραρχίες φύλου και τις πανταχού παρούσες νοικοκυρές που διαμορφώνουν διαχρονικά τις συνθήκες μιας αξιοβίωτης καθημερινότητας στις πολυκατοικίες, στις γειτονιές και στην πόλη ολόκληρη. Οι περισσότερες ιστορίες αναδεικνύουν αφενός τους ταξικούς διαχωρισμούς από το υπόγειο στο ρετυρέ και από την πρόσωψη στον ακάλυπτο, με μια μεγάλη έμφαση στον κάθετο διαχωρισμό. Αφετέρου αναδεικνύουν τη συνάντηση με τους κάθε φορά ξένους, παλιότερα τους επαρχιώτες, αργότερα τους μετανάστες, στις μέρες μας τους μόνιμους και εφήμερους κατοίκους. Και βέβαια αναδεικνύουν μικροδιαχωρισμούς και τη σημασία της ανάμειξης. Δεν είμαι πολύ επιρρεπής στο χωρικό ντετερμινισμό, ώστε να υποστηρίξω ότι ο μικροχώρος της πολυκατοικίας συμβάλλει ή αποτρέπει την κοινωνική ένταξη. Μπορούμε όμως να εντοπίσουμε 3 τουλάχιστον διαδικασίες προς αυτή την κατεύθυνση, που είναι φανερές και στις ιστορίες που παρουσιάζονται. Η πρώτη, οι σχεδιαστικές αποφάσεις που υποστηρίζονται και από τους εκάστοτε οικοδομικούς κανονισμούς, εξέφρασαν και συνέβαλαν στην αναπαραγωγή της κοινωνικής διαίρεσης, και εδώ έχουμε παραδείγματα όπως το διαμέρισμα του θυρωρού, η σκάλα και είσοδος υπηρεσίας για τις υπηρέτριες, για το παιδί του μπακάλι, για τα σκουπίδια και όσες τα απομακρύνουν κλπ. Η δεύτερη, μπορούμε επίσης να εντοπίσουμε διαδικασίες που έχουν μελετηθεί και στο πλαίσιο των μεταναστεύσεων
μετά το 1989 και αφορούν την ένταξη ή τον αποκλεισμό μέσα από τους χώρους και τις πρακτικές της καθημερινότητας σε μια διαδοχή γεωγραφικών κλιμάκων όπου περιλαμβάνονται και η κατοικία βέβαια και η γειτονιά. Και τέλος τρίτο, αξίζει να υπογραμμιστεί η σημασία που έχουν οι συνεχείς συναντήσεις στους χώρους της καθημερινότητας για την εξοικείωση με τη διαφορά, καθώς και με την αυξανόμενη εξημέρωση, θα έλεγα, της διαφοράς και την κανονικοποίησή της. Παραδείγματα εδώ, οι πολυκατοικίες ίδιες, τα κατόφλια, τα μαγαζιά, οι πλατείες, οι στάσεις των λεωφορείων, τα τοπικά στέκια, η είσοδοι των σχολείων και πολλά ακόμα στοιχεία. Όλα αυτά χαρακτηρίζουν τις συνθήκες ζωής και συνύπαρξης στην πολυπολιτισμική πλέον Αθήνα όλων μας, αλλά κυρίως μιας νέας γενιάς, η οποία παρά τον ρατσιστικό δημόσιο λόγο και πρακτικές, δεν έχει γνωρίσει την πόλη χωρίς ξένους. Το ξεχνάμε αυτό συχνά. Για αυτή τη γενιά είναι κοινοτοπία οι άλλοι εντός εισαγωγικών συμμαθητές και συμμαθήτριες, οι άλλοι γείτονες, οι άλλες φορεσιές, οι άλλες γλώσσες και ήχοι, οι γεύσεις και οι μυρωδιές άλλων φαγητών, οι διαφορετικοί τρόποι να βρίσκεται κανείς στο χώρο. Όπως ξέρουμε, οι όροι ένταξης σε ένα μεταβαλλόμενο εμείς αποτελούν αντικείμενο διαπραγμάτευσης ή και σύγκρουσης, που εμπεριέχει και άλλες διεργασίες, για παράδειγμα θεσμικές, ενώ οι διαιρέσεις και οι αποκλεισμοί μεταβάλλονται πάντα σε ένα πλαίσιο γεωμετριών δύναμης, όπως μας έμαθε η Ντορίν Μάση, πάνω στις γραμμές της εθνότητας, της κοινωνικής τάξης, του φύλου, της ηλικίας. Αλλά οι προσαρμογές είναι πιο αμοιβαίες από ό,τι είμαστε έτοιμοι να δεκτούμε. Και σε αυτό δεν είμαι τόσο απεσιόδοξη όσο ο Δημήτρης. Ευχαριστούμε πολύ, Δίνα. Ένα από αυτά που προκαλούν εντύπωση στον αναγνώστη, τουλάχιστον σε μένα, όταν διάβαζα το βιβλίο, είναι ότι συνειδητοποιεί κανείς ότι, όπως μεγαλώνουμε κι εμείς, έχει και το φαινόμενο της πολυκατοικίας έχει πια παλιώσει και πια ο κύκλος ζωής των κτισμάτων έχει υπερβεί τον κύκλο ζωής των ανθρώπων. Περνάει από γενιά σε γενιά το στόκ. Υπάρχουν πολυκατοικίες που πια οι χρήστες τους δεν έχουν καμία σχέση με αυτούς που ήταν παλιότερα. Έτσι, αυτή λοιπόν η αναντιστοιχία πλέον ανάμεσα στον κύκλο ζωής των κατοικιών και των ανθρώπων μας θέτει και το ζήτημα της γύρανσης. Μία από τις ομάδες ευάλωτες που συζητιέται στον τόμο είναι και των ηλικιωμένων, οι οποίοι γερνούν μαζί με τα κτίρια. Πώς είναι λοιπόν το να γερνάς μέσα σε ένα διαμέρισμα πολυκατοικίας, Δήμητρα, θέλω να σε ρωτήσω, που ασχολήθηκες με το ζήτημα αυτό στον τόμο. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση για το πάνελ. Χαίρομαι πάρα πολύ που παρουσιάζουμε αυτή τη δουλειά. Και ευχαριστώ και τον Νίκο που μου δίνει την αφορμή να μιλήσω για το κείμενο που έχω συνεισφέρει στον τόμο με τίτλο 2-3 πράγματα που ξέρω για αυτές. Είναι μία από τις ψηφίδες του βιβλίου. Αναφέρθηκε ήδη ότι το βιβλίο συλλέγει πάρα πολλές πλευρές, όψεις. Είναι έτσι, θραυσματικό και πολυπρισματικό. Η έρευνα έγινε την περίοδο της πανδημίας. Αυτό κατά κάποιο τρόπο μας ανάγκασε λίγο να ανασχεδιάσουμε την προσέγγισή μας σε περιπτώσεις πολυκατοικιών και ανθρώπων και να κοιτάξουμε λίγο πιο κοντά μας και να δούμε, ας πούμε, τις πολυκατοικίες που κατοικούμε κι εμείς, και αυτή είναι για την οποία σας μιλώ. Οι κυρίες για τις οποίες γράφω στο κείμενο τις γνώρισα τα τελευταία 15 χρόνια που μένω στην πολυκατοικία, όμως η έρευνα έγινε αφορμή να τις γνωρίσω καλύτερα, να μπω στο σπίτι τους, να μάθω για τη ζωή τους, την ιστορία τους στην πολυκατοικία και τη γειτονιά, τις μεταξύ τους σχέσεις, πράγματα που μέσα από μια τυπική καθημερινή σχέση γειτόνων συνήθως δεν ρωτάς και δεν μαθαίνεις. Όταν μετακομίσαμε, ήταν τουλάχιστον 7 από τα 20 διαμερίσματα της πολυκατοικίας κατοικούνταν από γυναίκες
που είχαν αγοράσει τα διαμερίσματα όταν πρωτοκατοικήθηκε η πολυκατοικία το 1970. Σήμερα έχουν απομείνει μόνο 2 και μόνο ένα διαμέρισμα κατοικείται από κληρονόμο. Τα υπόλοιπα είτε πουλήθηκαν, είτε νοικιάστηκαν, είτε παραμένουν κενά. Ξέρω ότι η εικόνα που μεταφέρω στο βιβλίο είναι κάπως έτσι ρομαντική, εξειδανικευμένη και σίγουρα μερική. Όμως γνώρισα τις γιαγιάδες της πολυκατοικίας, όπως τις αποκαλώ, στη φάση της ζωής τους που έγιναν πιο ευάλωτες, όταν ο κύκλος της ζωής τους έκλεινε. Στις ιστορίες τους αποτυπώνεται το συλλογικό όραμα της εποχής για τον εκμοντερνισμό που αναφέρθηκε νωρίτερα. Και βέβαια φαίνεται και αυτό, το ότι η εγκατάσταση σε ένα καινούριο μοντέρνο σπίτι συνυπήρχε με τη διατήρηση πιο παραδοσιακών πρακτικών και συνηθιών από τους τόπους καταγωγής, τόσο σε σχέση με την ίδια την πολυκατοικία, μια λιτή αλλά πολύ ουσιαστική διαχείριση και συντήρηση των κοινών υποδομών, αλλά και μια αίσθηση κοινότητας χωρίς πολύ στενές σχέσεις, που προκύπτει από μια συμβίωση και συνευθύνη για τον κοινό αυτό χώρο, παρά τις σημαντικές ταξικές διαφορές και τη διαφορετική κοινωνική εξέλιξη που είχαν. Η γενιά που παρέμεινε στο κέντρο της Αθήνας, που παραμένει στο κέντρο της Αθήνας και γυρνάει στην πόλη, έχει παρακολουθήσει και έχει αναγκαστικά προσαρμοστεί στις μεγάλες αλλαγές των τελευταίων ετών, που προαναφέρθηκαν: την μετανάστευση, την αποεπένδυση στην περίοδο της κρίσης, τη μετατροπή της κατοικίας σε επενδυτικό προϊόν πιο πρόσφατα. Ξέρω επίσης ότι δεν μπορούν να προκύψουν γενικεύσεις από μία πολυκατοικία, όμως η γύρανση του πληθυσμού της Αθήνας, ο μεγάλος αριθμός ηλικιωμένων, ειδικά στις κεντρικές γειτονιές, είναι μία αντικειμενική πραγματικότητα που συχνά παραβλέπουμε. Γνωρίζουμε καλά ότι η Αθήνα δεν είναι μια πόλη φιλική προς ευάλωτους ανθρώπους, με κινητικά προβλήματα, με χρόνια προβλήματα υγείας, που σταδιακά χάνουν τη δύναμή τους. Για να διασφαλιστεί προσβασιμότητα και αξιοπρεπής αυτόνομη διαβίωση στις πολυκατοικίες που μελετάμε και συζητάμε, χρειάζονται σημαντικές παρεμβάσεις για να ξεπεραστούν συχνά ανυπέρβλητα εμπόδια, όπως οι σκάλες της εισόδου ή πολύ μικροί ανελκυστήρες ή καθόλου ανελκυστήρες, και προσαρμογές στα ίδια τα διαμερίσματα, και αυτό επεκτείνεται και στο χώρο της πόλης, με τα κατεστραμμένα ή ανύπαρκτα πεζοδρόμια, την πολύ πυκνή στάθμευση που εμποδίζει τη διέλευση, την έλλειψη δημόσιων χώρων, εξυπηρετήσεων, υποδομών εξειδικευμένων. Έτσι, η παραμονή στο οικείο σπίτι και τη γειτονιά, που είναι η ιδανική λύση για τα τελευταία χρόνια της ζωής των ανθρώπων, δεν είναι πάντα εφικτή ή μετατρέπεται σε εγκλωβισμό. Είτε γιατί σταδιακά εκλείπουν τα οικογενειακά δίκτυα που καλύπτουν τις ανάγκες φροντίδας, είτε γιατί δεν υπάρχουν κατάλληλες υποδομές, είτε γιατί δεν υπάρχουν οι πόροι για κατοίκον φροντίδα, που κατεξοχήν καλύπτεται από γυναίκες μετανάστριες, για να μην συζητήσουμε, αυτό είναι μια παρένθεση, ποιος θα φροντίσει αυτές όταν γεράσουν. Αυξάνεται έτσι και στην Ελλάδα ο αριθμός των μονάδων φροντίδας ηλικιωμένων, που αν και πολλές φορές απαραίτητοι, γίνονται συχνά χώροι εγκατάλειψης και κακομεταχείρισης, όπως έχουμε δει στα μέσα. Και ταυτόχρονα αναπτύσσεται και το ενδιαφέρον και η συζήτηση για συλλογικά μοντέλα κατοίκησης στην τρίτη ηλικία, που χρειάζονται σοβαρή όμως δημόσια υποστήριξη για να μπορέσουν να ευδοκιμήσουν. Κλείνοντας, έτσι να αναφέρω, διάβασα πρόσφατα το τελευταίο βιβλίο του Didier Ribon για τη μητέρα του, και θέτει στο τέλος το πολιτικό ερώτημα: ποιος μπορεί να μιλήσει για τους ηλικιωμένους, μια εξασθενημένη, ευάλωτη ομάδα, συχνά χωρίς αυτονομία, συχνά χωρίς φωνή ή που χάνει τη φωνή, και καλεί για μια αναστοχαστική προσπάθεια εκπροσώπησης, που όμως δεν θα πρέπει να ερμηνεύει το βίωμα των γυρατιών από τη μεριά της νεότητας ή της κυριαρχίας και τη δύναμη που αυτή εμπεριέχει. Γιατί έχουμε πάντα την αίσθηση ότι ό,τι προτείνουμε μπορούμε και να το κάνουμε, ή ότι το πολιτικό υποκείμενο μπορεί ανά πάσα στιγμή να σηκωθεί με το σώμα του, με όλες τις δυνάμεις για να διεκδικήσει. Αυτά είναι μια μεγάλη κουβέντα για αυτά τα λίγα λεπτά της παρέμβασης, αλλά νομίζω ότι είναι σημαντική εάν θέλουμε να βάλουμε στο τραπέζι και τις διαφορετικές κοινωνικές ομάδες και ευάλωτες υποκειμενικότητες που συμβιώνουν και συγκατοικούν στο πυκνοδομημένο ιστό των αθηναϊκών πολυκατοικιών. Ευχαριστούμε πολύ, Δήμητρα. Θα ήθελα να κλείσουμε αυτό το πρώτο γύρο
απευθυνόμενοι στο αρχιτεκτονικό και πολεοδομικό αισθητήριο του Πάνου, και ήθελα να του θέσω το ερώτημα για να του δώσω τη γέφυρα, ας το πούμε έτσι, για μια πιο εποπτική εικόνα. Τελικά, σε όλες αυτές τις μεγάλες διαδικασίες μακροσκοπικές, τις οποίες έχουμε συζητήσει, αστικοποίηση, αργότερα πλαστικοποίηση, ήδη έχουμε μιλήσει για μεταναστευτική κατάσταση κτλ., τι υλικό αποδείχτηκε ότι ήταν η πολυκατοικία? Ήταν ένα εύπλαστο υλικό ή ήταν ένα υλικό το οποίο προέβαλε αντιστάσεις? Πολλά συγχαρητήρια καταρχήν σε συγγραφείς, επιμελητές και εκδότες για την υπέροχη έκδοση που σίγουρα θα γίνει έργο αναφοράς για την πολυκατοικία. Τώρα, αν να συζητήσουμε τη σχέση μεταξύ πολυκατοικίας, του κελύφους της πολυκατοικίας και της κοινωνίας και όσων γίνονται στην κοινωνία, εγώ θα έλεγα ότι αυτή η σχέση είναι ανάλογη της σχέσης της κότας με το αυγό. Δηλαδή, η ελληνική κοινωνία παράγει την πολυκατοικία με κυριολεκτικούς και μεταφορικούς τρόπους, από την άποψη ότι στην παραγωγή της πολυκατοικίας συμμετέχουν όλοι. Η Ιωάννα το έχει εξηγήσει αυτό στο βιβλίο της πάρα πολύ καλά. Οι χτίστες που χτίζουν την πολυκατοικία, οι εργολάβοι κατασκευάζουν την πολυκατοικία, αλλά και όλη η ελληνική κοινωνία, η οποία βιώνει μια φοβερή, ας πούμε, περίοδο ανάπτυξης. Όλη η οικονομία, όλη η κοινωνία παράγει πολυκατοικίες. Εντάξει. Άρα η πολυκατοικία είναι ένα συλλογικό project το οποίο φτιάχνεται από τους ανθρώπους της εποχής, από την κοινωνία της εποχής. Την ίδια στιγμή, το ίδιο το κέλυφος, πολυκατοικία, φτιάχνει ένα νέο υποκείμενο. Παράγεται μια νέα υποκειμενικότητα μέσα στην πολυκατοικία, καθώς οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν έρθει να κατοικήσουν στην πόλη, μέσα στην πολυκατοικία και χτίζουν την πολυκατοικία, μεταμορφώνονται σε μια άλλη υποκειμενικότητα. Γίνονται μοντέρνοι πάλι. Θα γυρίσω στην Ιωάννα. Αλλάζουν πρότυπα διαβίωσης, αλλάζουν συνήθειες, αλλάζουν ηλεκτρικές συσκευές, γίνονται καταναλωτές επίσης, πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε υπάρχει μια βιοπολιτική διάσταση σε αυτό που συμβαίνει μέσα στην πολυκατοικία. Επίσης, άμα σκεφτούμε πώς είναι η Αθήνα πριν την αντιπαροχή και πώς είναι η Αθήνα στο τέλος της αντιπαροχής, ας θυμηθούμε ότι η Αθήνα πριν την αντιπαροχή είναι μια τρομερά πολλωμένη κοινωνικά πόλη. Η μεγαλοαστική τάξη ζει σε πολυτελείς πολυκατοικίες του Μεσοπολέμου που δεν έχουν καμία σχέση με αυτές που θα χτιστούν αργότερα. Πολυκατοικίες στις οποίες, όπως είπε η Κιντίνα Βαΐου νωρίτερα, υπάρχουν σκάλες υπηρεσίας. Δηλαδή υπάρχει κοινωνικός διαχωρισμός και μέσα στην μεσοπολεμική πολυκατοικία. Ενώ 2-3 χιλιόμετρα παραπέρα οι πρόσφυγες και ένα μέρος της εργατικής τάξης μένει ακόμα σε καταβλισμούς, σε παραπήγματα. Έχουμε μια πολύ πολλωμένη κατάσταση και μέσα σε 35 χρόνια αντιπαροχής, όλο αυτό έχει μεταλλαχθεί σε ένα πολύ πιο ήπια κοινωνικό περιβάλλον, σε μια απόλυτη μικροαστικοποίηση της ελληνικής κοινωνίας, όπου το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού κατοικεί σε πολυκατοικίες. Και αντί για την έντονη πόλωση ανάμεσα σε ακριβές συνοικίες και παραπήγματα, έχουμε ένα πολύ πιο γλυκό, ήπιο κοινωνικό, μια ήπια οριζόντια κοινωνική διαστρωμάτωση μέσα στην τομή της πολυκατοικίας. Αυτή είναι μια κατάσταση αρκετά δημιουργική, αρκετά παραγωγική. Θα μπορούσαμε να πούμε μια σχεδόν ερωτική διάσταση έχει αυτή όλη η εποχή. Ένα μικρό spoiler για το έργο που θα δείτε στη συνέχεια είναι ότι στο τέλος, με πολύ ενδιαφέροντα τρόπο, ο Μάικλ Χέρτσβελτ μιλάει για την πολυκατοικία σαν μια ερωτική, ότι έχει μια ερωτική διάσταση αυτό που δημιουργείται, αυτό που δημιουργούν οι χτίστες και οι νοικοκυρές σε όλη την περίοδο της αντιπαροχής. Οπότε όλη αυτή η περίοδος, ας πούμε, ότι είναι έχει ένα happy end, εντάξει. Και δεν είναι τυχαίο ότι οι ελληνικές ταινίες πολλές ελληνικές ταινίες της εποχής ξεκινάνε μιλώντας για την παροχή και καταλήγουν στα σκαλιά της εκκλησίας, με έναν γάμο. Και αυτός ο γάμος παράγει οικογένειες, παράγει διαμερίσματα, παράγει πολυκατοικίες, παράγει πόλη, παράγει την μικροαστική τάξη του 20ου αιώνα της ελληνικής κοινωνίας. Τώρα, βέβαια, άμα ξεφύγουμε λίγο και άμα έρθουμε λίγο πιο στις μέρες μας, τα πράγματα αλλάζουν. Δεν είναι τόσο χαρούμενη ιστορία όσο δείχνουν οι παλιές ελληνικές ταινίες. Η πολυκατοικία σίγουρα είναι πάρα πολύ ευμετάβλητη. Εντάξει. Θα έλεγα όχι ευέλικτη, ευμετάβλητη. Είναι ένα υλικό το οποίο μπορεί να πλαστεί με διαφορετικούς τρόπους. Ίσως επειδή έχει μια πολύ generic αρχιτεκτονική δομή, ίσως επειδή δεν έχει ιδιαίτερη αισθητική και ο καθένας μπορεί να την πειράξει χωρίς να τρέχει τίποτα, είναι κάτι που όλοι το αλλάζουν. Αρχικά άλλαξε επειδή δεν είχαν προβλεφθεί πουθενά δημόσια προγράμματα και τα δημόσια προγράμματα φτιαχτήκαν μέσα στην πολυκατοικία. Τα ιατρεία, τα συμβολιογραφεία, τα φροντιστήρια φτιαχτήκαν μόνα τους μέσα σε χώροι που ήταν προγραμματισμένοι για διαμερίσματα.
Αυτή ήταν η πρώτη θετική αλλαγή. Μετά, πολλά χρόνια αργότερα, θα πρέπει προφανώς να πούμε ότι όταν τα διαμερίσματα, και αυτές τις ιστορίες λέει πάρα πολύ ωραία το βιβλίο, όταν τα διαμερίσματα των χαμηλών ορόφων εγκαταλείπονται από τους αστούς της ελληνικής πόλης και είναι άδεια, εμφανίζονται σιγά-σιγά οι μετανάστες, οι οποίοι αρχίζουν και καταλαμβάνουν διαμερίσματα από κάτω προς τα πάνω. Και αυτό έχει να κάνει με μια κοινωνική μεταβλητότητα. Και πιο πρόσφατα, ίσως όχι τόσο ευχάριστα, εμφανίζεται το κύμα του τουρισμού και του Airbnb, το οποίο επίσης αρχίζει και χρησιμοποιεί αυτούς τους χώρους. Θα έλεγα λοιπόν ότι είναι ένα ευμετάβλητο προϊόν κτηριακό η πολυκατοικία, το οποίο αλλάζει πολύ εύκολα σε μικροκλίμακα. Δηλαδή, επειδή υπάρχει μεγάλος κατακαιρματισμός ιδιοκτησίας, είναι πολύ εύκολο να έρθει οποιοσδήποτε, είτε αυτός είναι μετανάστης, είτε είναι Airbnb, και να πάρει μικρά κομμάτια της πολυκατοικίας και να τα αλλάξει. Αλλά ταυτόχρονα υπάρχουν κάποιες δυνάμεις αντίστασης στο να γίνουν ριζικοί μετασχηματισμοί. Είναι πολύ εύκολο να αλλάξει κάτι λίγο, αλλά είναι πολύ δύσκολο να αλλάξει κάτι συνολικά. Γιατί υπάρχουν μόνιμοι κάτοικοι, ιδιοκτήτες, οι οποίοι σίγουρα δεν θα μετακινηθούν τόσο εύκολα. Άρα θα έλεγα ότι είναι ένα ευμετάβλητο κέλυφος, το οποίο επιδέχεται εύκολα αλλαγές, αλλά έχει και μία δύναμη να, εντός εισαγωγικών, αντιστέκεται σε κάποιες δυνάμεις που σε άλλες πόλεις είναι πολύ πιο ικανές να μετατρέψουν τα πάντα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Πάνο. Με αυτή την πολύ ωραία τοποθέτηση κλείνουμε τον πρώτο κύκλο των ερωτήσεων και θα ήθελα να πάμε στον δεύτερο κύκλο, που οι ερωτήσεις αφορούν σε πιο σύγχρονα θέματα. Και η πρώτη ερώτηση δεν θα μπορούσε να είναι άλλη από αυτή που αφορά στις κρίσεις, στη λεγόμενη εποχή των πολυκρίσεων, όπως την αποκαλούμε πια, που ακολούθησε μετά το 2010. Και η ερώτηση που θα ήθελα να απευθύνω στην Ιωάννα και τον Σταύρο είναι ποιο είναι το αποτύπωμα αυτών των κρίσεων στην πολυκατοικία. Σε οποιοδήποτε ζήτημα από τα βασικά που έχουμε αναφερθεί, δηλαδή στην κοινωνική της σύνθεση, στη χρήση των περιουσιακών στοιχείων, στην συντήρηση του στόκ. Ποιες είναι οι διαδικασίες υποβάθμισης ή αναβάθμισης που μπορούμε να εντοπίσουμε? Δεν ξέρω, Ιωάννα, νομίζω ότι μπορείς να πάρεις το λόγο αν θέλεις. Ναι. Νομίζω ότι ο Σταύρος θα μιλήσει περισσότερο. Εγώ ήθελα απλώς να πω ότι νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό οι πολυκατοικίες αυτής της εποχής που μιλάμε να συντηρηθούν και να υπάρχει μεγάλη ανάγκη αναβάθμισης, ενεργειακής απόδοσης, ότι υπάρχει βέβαια το gentrification και θα μιλήσει νομίζω γι' αυτό ο Σταύρος, αλλά αυτό που εμένα με ενδιαφέρει είναι να το σκεφτούμε λίγο σαν πολιτιστική κληρονομιά τις πολυκατοικίες αυτές με κάποιο τρόπο και να προσπαθήσουμε να τις συντηρήσουμε και όχι να τις γκρεμίσουμε και να κάνουμε κάτι άλλο. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό για μένα και μέσα από τη μελέτη μου το θέμα της κλίμακας, που βέβαια δεν είναι στο ερώτημά σου, αλλά είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, σήμερα νομίζω ότι η κλίμακα πάει να αλλάξει, πάνε να ψηλώσουν, να μεγαλώσουν τα ύψη και αυτό θα αλλάξει πάρα πολύ, νομίζω, το χαρακτήρα της πόλης και όχι προς το καλύτερο. Θα αλλάξει το texture της πόλης και νομίζω είναι πολύ σημαντικό να το σκεφτούμε αυτό και να μην το αφήσουμε. Νομίζω υπάρχει ο νέος οικονομικός κανονισμός που αυτό και ότι κτίζονται διάφορα πολύ ψηλά κτίρια που νομίζω ότι χαλάνε το χαρακτήρα της Αθήνας. Ναι, συμφωνώ απόλυτα και είναι μια κληρονομιά, μια πολιτιστική κληρονομιά πλέον η πολυκατοικία, ένα κομμάτι των μεγάλων πόλεων, της αστικοποίησης της Ελλάδας. Εγώ θα το προσπαθούσα να προσεγγίσω το ερώτημα από μέσα, από το μικρό κόσμο αυτό που περιγράψαμε ήδη. Εγώ θα έλεγα ότι η κρίση έρχεται σε έναν βαθμό να διαλύσει όποιους μηχανισμούς είχαν αντέξει τα προηγούμενα χρόνια. Για μένα η πολυκατοικία ήταν ένα έξυπνο σύστημα με απουσία χρημάτων και κράτους να οδήγησε στο διαμοιρασμό του κόστους των κοινών χώρων και των υποδομών. Κάνοντας συνεντεύξεις που πραγματοποιήσαμε για τη δουλειά αυτή, η κεντρική θέρμανση, τα κοινόχρηστα, το αποθεματικό, η συντήρηση, ήταν όροι που ακούγαμε διαρκώς. Ερχόντουσαν συνέχεια συζήτηση. Όταν η συζήτηση βέβαια αυτή έφτανε στην εποχή της κρίσης.
Θα έλεγα ότι η εποχή της κρίσης δημιούργησε εντάσεις και αποδυνάμωσε τους δεσμούς που κρατούσαν ζωντανή, όσο ευμετάβλητη και να ήταν αυτή η δομή, κρατούσε ζωντανό αυτό το μηχανισμό συγκατοίκησης. Μιλώντας για τον κάθετο διαχωρισμό που ανέφερε νωρίτερα ο κ. Μαλούτας, δηλαδή την ύπαρξη ανώτερων στρωμάτων σε ψηλότερους ορόφους και κατώτερων, σε χαμηλότερους, νομίζω ότι μόνο αυτό μπορεί να εξηγήσει κάποιες εντάσεις που γεννήθηκαν. Να γυρίσω λίγο πίσω. Η άφιξη των πληθυσμών του 1990 αναφέρθηκε ήδη. Έρχονται ξένοι άνθρωποι, πλέον η διαφοροποίηση αλλάζει, γίνεται περισσότερο εθνοτική σε αυτό το μικρό κόσμο και να πούμε ότι το απόθεμα στο οποίο στεγάζει αυτές τις νέες αφίξεις είναι το πλέον υποβαθμισμένο και θα υποβαθμιστεί περαιτέρω. Τώρα, σχετικά με την αναβάθμιση και την παρουσία ξένων επενδυτών, του gentrification, του touristification, όρων που έχουν μπει στην καθημερινότητά μας, στις συζητήσεις μας και στα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων, θα έλεγα ότι η πολυκατοικία για χρόνια αποτέλεσε ανάχωμα στους μηχανισμούς αυτούς, τους μπλόκαρε. Αναφέρθηκε νωρίτερα η μικροϊδιοκτησία, ήταν πολύ δύσκολο να την παρακάμψει κάποιος, ήταν δύσκολο να αλλάξει ολόκληρο το κτίριο, ολόκληρη την περιοχή. Πώς θα μπορούσε άλλος να τους εξαγοράσεις όλους. Σήμερα είμαστε σε μια εποχή χρηματιστικοποίησης της κατοικίας και του χώρου. Οι επενδύσεις από το εξωτερικό, η συζήτηση γύρω από την πρώτη κατοικία ανοίγουν την πόρτα σε μεγάλες αλλαγές. Πρώτη φορά βλέπουμε ολόκληρες πολυκατοικίες να αλλάζουν και να περνάνε στα χέρια ενός διαχειριστή. Ίσως τελικά αυτό είναι που καταγράφουμε ως αναβάθμιση. Τώρα θα επιστρέψω σε αυτό το κτίριο στην οδό Φιλής. Τι συνέβη εκεί. Θα το εντάξω πρώτα λίγο στο χώρο. Φαίνεται από τη συνέντευξη που πήραμε ότι η μεγάλη αλλαγή έρχεται στα τέλη του 70 με το κλείσιμο της περιοχής της Τρούμπας. Οπότε η οδός Φιλής έρθει στο επίκεντρο. Έχει και ένα αστείο ότι περιγράφεται ότι το 1980 η πιάτσα ζει χρυσές εποχές και γι' αυτό έφταιγε ο Ανδρέας που άφηξε τις άδειες. Υπάρχει μια αναγωγή στο πολιτικό περιβάλλον της εποχής. Οι αλλαγές αυτές εντείνουν την παρακμή. Από το 1990 και μετά φεύγει και η δεύτερη γενιά ιδιοκτητών και οι κατοικίες αυτές ξαναπολούνται ή ενοικιάζονται. Πλέον, όπως είπα, η μίξη όμως είναι εθνοτική. Περνούν πάμπολες εθνικότητες. Παρ' όλα αυτά, οι πληροφοριοδότες, οι άνθρωποι με τους οποίους μιλήσαμε εμείς, οι πληροφορητές μας, παραμένουν στο ρετυρέ και παρακολουθούν τις αλλαγές αυτές. Ο κάθετος διαχωρισμός υφίσταται. Μια ενδιαφέρουσα διαπίστωση για την περιοχή αυτή είναι ότι ενώ οι οίκοι ανοχής προκαλούν κοινωνική και επενδυτική ανασφάλεια, στην καθημερινότητα προκαλούσαν μεγάλη ασφάλεια. Ένα αίσθημα ασφάλειας. Προσφέρουν υπηρεσίες που φυλάσσονται πολύ καλά, πολύ συχνά όχι μόνο από την αστυνομία. Με αφοπλιστική ειλικρίνεια μου αναφέρανε ότι σιγά μη συνέβαινε κάτι στο δρόμο μας. Μετά την κρίση όμως υπάρχει και ένας νέος όρος που μπαίνει στη συζήτηση και είναι οι πληστηριασμοί. Οι πληστηριασμοί θα φέρουν ξανά αλλαγές στη δομή αυτή, θα την κάνουν ακόμα πιο απρόσωπη. Η κρίση θα φέρει και περιορισμό στην τοπική αγορά, άρα θα μειώσει και την ασφάλεια. Και πλέον θα έρθουν και τα ναρκωτικά στην περιοχή. Παρακμάζει λοιπόν περαιτέρω ο δρόμος αυτός και πλέον φαίνεται να είναι έτοιμος να παραδοθεί στις ανάγκες της σύγχρονης αγοράς. Ξεφυτρώνουν ξενοδοχεία, ξεφυτρώνουν Airbnb. Άλλωστε πλέον είναι κεντρικό σημείο και αυτό είναι που κάνει τη διαφορά. Να αναφέρω απλά ότι οι άνθρωποι με τους οποίους μιλήσαμε τότε, το 2022, όχι πολύ μακριά, δήλωναν οι τελευταίοι των Μοϊκανών. Τελικά όμως και αυτοί μετακομίσανε και αυτό το βιβλίο θα το λάβουν στη νέα τους διεύθυνση. Ευχαριστούμε πολύ, Σταύρο. Μία από τις σαρωτικές διαδικασίες και δυνάμεις που χαρακτήρισαν αυτή την περίοδο που συζητάμε τώρα και χαρακτηρίζουν και τη σημερινή περίοδο, και ήδη έχουμε αναφερθεί διάσπαρτα σε αυτήν, είναι η τουριστικοποίηση. Και θα ήθελα να ζητήσω από τον Δημήτρη να επικεντρωθεί στο ζήτημα αυτό και να μας πει πώς αναδιαμορφώνει η τουριστικοποίηση και το Airbnb την πολυκατοικία, τόσο με κοινωνικούς όσο και με υλικούς όρους. Καταρχάς, θα ήθελα να πω πως μέσα από την διάδοση του Airbnb η αθηναϊκή πολυκατοικία
για πρώτη φορά στην ιστορία της φιλοξενεί στο εσωτερικό της μια καμουφλαρισμένη σχετικά τουριστική δραστηριότητα. Τα διαμερίσματα μετατρέπονται ουσιαστικά σε τουριστικά καταλύματα, σαν τα rooms to let, όπως τα γνωρίζουμε από τα νησιά, τη Χαλκιδική και αλλού, να ήρθαν και στην πόλη μας. Προκειμένου να αξιοποιηθούν ως Airbnb, πολλά διαμερίσματα ανακαινίζονται, δίνοντας έτσι μια εντύπωση πως το κτηριακό απόθεμα της πόλης αναβαθμίζεται. Θα έλεγα μέχρι έναν βαθμό. Καθώς πολλές από τις ανακαινήσεις είναι πρόχειρες, φτηνές, ευκαιριακές, χωρίς να βελτιώνουν ουσιωδώς τις συνθήκες διαβίωσης εντός, ενώ στο σύνολο της πολυκατοικίας δεν φέρνουν αναβάθμιση, αλλά δυσανάλογες επιβαρύνσεις, για παράδειγμα μέσα από την αυξημένη κατανάλωση κοινόχρηστου ρεύματος, τη χρήση του ανελκυστήρα, την καθαριότητα του κτηρίου και άλλα πολλά. Πέρα όμως από αυτό, είναι πλέον γνωστό ότι η καλπάζουσα αύξηση των Airbnb ακινήτων τα τελευταία 16 πια χρόνια έχει συμβάλει μαζί με άλλους παράγοντες στη δραματική αύξηση των ενοικίων, με αποτέλεσμα ακόμα και τον εκτοπισμό κατοίκων από τη γειτονιά τους, πρωτίστως βεβαίως των οικονομικά ασθενέστερων, καθώς επίσης και εκτοπισμό ή και αφανισμό τοπικών χρήσεων και δραστηριοτήτων που δεν εξυπηρετούν τις επιθυμίες των επισκεπτών τουριστών. Βρίσκεται έτσι σε εξέλιξη μια αναδιαμόρφωση της κοινωνικής σύνθεσης στο εσωτερικό των πολυκατοικιών, εις βάρος εκείνης της υψηλής κοινωνικής ανάμειξης που αναφέραμε όλες και όλοι λίγο πολύ, αλλά και μια αναδιαμόρφωση διαφόρων περιοχών της πόλης, εις βάρος και της ανάμειξης των χρήσεων γης και δραστηριοτήτων και υπέρ μιας συχνά μονοθεματικής ανάπτυξης χρήσεων κυρίως εστίασης και αναψυχής, συχνά μιας πραγματικής επέλασης από γκουρμέ εστιατόρια και χιπ καφέ. Και ένα τελευταίο σημείο. Κατά τα πρώτα χρόνια της ανάπτυξής του, το Airbnb υπήρξε μία κάπως αυθόρμητη, σχετικά πρόχειρη μίσθωση του αστικού διαμερίσματος, με πολλούς από τους ιδιοκτήτες να μοιράζονται πραγματικά τον οικιακό τους χώρο με τους επισκέπτες και να εξασφαλίζουν ένα σωτήριο εισόδημα, συμπληρωματικό ή και το μοναδικό, ειδικά σε συνθήκες οικονομικής κρίσης. Τα τελευταία χρόνια όμως, η Airbnb δραστηριότητα συγκεντρώνεται σε όλο και λιγότερα χέρια, με τους μεγάλους παίκτες της Airbnb αγοράς να επεκτείνουν το χαρτοφυλάκιο των ακινήτων που αγοράζουν ή και διαχειρίζονται. Ειδικά στην Αθήνα, σχεδόν το σύνολο πια των Airbnb ακινήτων είναι ολόκληρα διαμερίσματα, με σχεδόν κανέναν πια ιδιοκτήτη να μοιράζεται τον οικιακό του χώρο με τον επισκέπτη. Και τέλος, η Airbnb δραστηριότητα επαγγελματοποιείται, με τα Airbnb ακίνητα να μοιάζουν όλο και περισσότερο με μικρά ξενοδοχεία. Αναμένεται μάλιστα από το Υπουργείο Τουρισμού η ανακοίνωση και επιβολή αυστηρών λειτουργικών προδιαγραφών για τα Airbnb ακίνητα, πολύ παρόμοιων με αυτών των ξενοδοχείων. Νομίζω ότι τα Airbnb διαμερίσματα είναι πλέον καταφανώς τουριστικά καταλύματα, παρότι ο νομοθέτης τα αντιλαμβάνεται ακόμη ως αστικές μισθώσεις ακινήτων. Είναι καταφανώς σαν μικρά ξενοδοχεία που λειτουργούν μέσα στις πολυκατοικίες και νομίζω ότι είναι εύλογο να αναρωτηθούμε πόσα τέτοια μικρά ξενοδοχεία χωράνε στην πολυκατοικία μας ή ακόμα περισσότερο, εάν επιτρέπεται να λειτουργούν τέτοια μικρά ξενοδοχεία στο εσωτερικό των πολυκατοικιών. Εάν σήμερα μπορώ να μετατρέπω το διαμέρισμά μου λίγο πολύ σε ένα μικρό ξενοδοχείο, μπορώ αύριο να το μετατρέψω σε ένα μικρό εστιατόριο, μεθαύριο ενδεχομένως ένα μικρό αυτοσχέδιο κέντρο διασκέδασης. Δυστυχώς, δεν πρόκειται ούτε για φαντασία ούτε για υπερβολή. Αυτά έχουν ήδη αρχίσει να συμβαίνουν μέσα στις σχετικές πλατφόρμες. Μπορείτε ενδεικτικά να ελέγξετε την νέα ιστοσελίδα Airbnb Experiences, με τον κίνδυνο η πολυκατοικία να μετατραπεί σε κάτι διαφορετικό, σε κάτι σαν πολυχώρο, ενδεχομένως σε ένα πολυκατάστημα, πάντως κάτι άλλο από αυτό που ξέραμε μέχρι πρόσφατα.
Ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρη. Τα ζητήματα τώρα που συζητάμε, όπως είναι η τουριστικοποίηση, ζητήματα κοινωνικής ένταξης κτλ., μας παραπέμπουν στο ζήτημα του μέλλοντος της πολυκατοικίας και των δυνατοτήτων παρέμβασης σε αυτό το μέλλον. Γιατί οι πολυκατοικίες είναι ένα στόκ το οποίο είναι εδώ και θα μείνει εδώ. Άρα, λοιπόν, μας στρέφει στο ζήτημα της πολιτικής. Και ως προς αυτό θα ήθελα να κάνω μια προβοκατόρικη ερώτηση στην Τίνα και στην Δημήτρα. Η πολυκατοικία εμφανίζεται, μετασχηματίζεται και εξελίσσεται με ένα μινιμαλιστικό θεσμικό πλαίσιο, το οποίο ορίζει τους κανόνες για την ανέγερση και ορισμένα άλλα στοιχειώδη ζητήματα. Πόσο δεν μπορούμε απλώς να εμπιστευτούμε αυτή τη σοφία των αυθόρμητων κοινωνικο-οικονομικών εξελίξεων? Γιατί χρειαζόμαστε μια πολιτική σε αυτό το τομέα? Δία, αν θέλεις. Δεν ξέρω αν θα χαρακτήριζα μινιμαλιστικό το θεσμικό πλαίσιο. Ίσως σε ό,τι αφορά την πρόσβαση στην κατοικία ή το σχεδιασμό μιας στεγαστικής πολιτικής να είναι, αλλά πιστεύω για αυτά θα μιλήσει πιο πολύ η Δήμητρα. Εγώ θα ήθελα να υπογραμμίσω ότι έχουμε μια υπερπαραγωγή νομοθεσίας για τα θέματα οικοδόμησης και εκμετάλλευσης της έγκυας ιδιοκτησίας από το Μεσοπόλεμο σε όλη την μεταπολεμική περίοδο και μέχρι τις μέρες μας. Κύριο χαρακτηριστικό εδώ είναι η πληθώρα θεσμικών παραθύρων που διευκολύνουν αυθαιρεσίες. Οι φωτογραφίες που βλέπετε να περνάνε στην οθόνη και που περιλαμβάνονται βέβαια στο βιβλίο δείχνουν πολλές και ποικίλες περιπτώσεις αύξηση του κτηριακού όγκου όταν βλέπουμε από ψηλά, αλλά και υποβάθμισης του άκτιστου, του κοινόχρηστου και του δημόσιου όταν κοιτάμε από χαμηλότερα. Παράλληλα, αυτά τα παράθυρα στους νόμους και τους κανονισμούς συγκρότησαν μία κληρονομιά στην αστική ιστορία της Αθήνας, όπου στη διάρκεια του χρόνου διαμορφώθηκαν υλικές και πολιτισμικές δυνατότητες για διάφορους άλλους εντός εισαγωγικών να εγκατασταθούν και να ξεκινήσουν μία νέα ζωή στα κενά της πόλης, θα λέγαμε. Συνθήκες επιβίωσης από μέρα σε μέρα και πιο μακροπρόθεσμα μέσα από ταπεινές τακτικές οικειοποίησης του χώρου, όπως μας δείχνουν και πολλές από τις 37 ιστορίες. Αυτή ακριβώς η κληρονομιά αμφισβητείται πρόσφατα από την όλο και πιο επιθετική εκμετάλλευση της ιδιοκτησίας και των χρήσεων γης, από το ρατσιστικό δημόσιο λόγο και τις πρακτικές και τις διεκδικήσεις αποκλειστικής εδαφοκυριαρχίας σε τόπους καθημερινής συνύπαρξης των πολλών. Επομένως, εδώ έχουμε μία πληθώρα πρακτικών που έχουν πάψει πια να είναι τελείως αυθόρμητες. Πριν κλείσω όμως την παρέμβασή μου, θα ήθελα να κάνω ένα γενικότερο σχόλιο, εκτός των ερωτήσεων που μου έχει απευθύνει ο συντονιστής. Αυτό το βιβλίο, κατά τη γνώμη μου, είναι ένα ακόμα βήμα στην αμφισβήτηση εδραιωμένων μύθων και παγιωμένων προσεγγίσεων, για παράδειγμα για την αντιπαροχή που κατέστρεψε την Αθήνα, για την τσιμεντοποίηση ή για την κερδοσκοπία των εργολάβων και των μικροϊδιοκτητών. Αντιλήψεων που, χωρίς καμία σκέψη για τις κοινωνικές συνθήκες εποχών δύσκολων, αγνοούν και την ανάγκη στέγασης των πολλών με περιορισμένους έως ανύπαρκτους δημόσιους πόρους και πολιτικές. Ταυτόχρονα, το βιβλίο επιτρέπει πολλαπλές αναγνώσεις στη βάση διαφορετικών ερωτημάτων που υφέρπουν στη συζήτηση για την Αθήνα όσο και όπως αυτή γίνεται. Το βιβλίο, λοιπόν, αποτελεί μια ενδιαφέρουσα προσθήκη στη βιβλιογραφία για την Αθήνα από δύο τουλάχιστον πλευρές. Η μία είναι η αρχική ιδέα, μια αφήγηση μακροχρόνιων διαδικασιών αστικής ανάπτυξης και των μεταλλαγών τους,
μέσα από βιωμένες εμπειρίες μικρών παικτών. Η δεύτερη είναι το μεθοδολογικό διάβημα και προφανώς τα επιστημολογικά ερωτήματα που εγείρει. Δηλαδή, η συγκρότηση μιας αφήγησης μέσα από ιστορίες που δεν διεκδικούν συνολική θεώρηση ή αντιπροσωπευτικότητα, αλλά θέτουν σημαντικά ερωτήματα στα καθιερωμένα αυτονόητα. Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον ανάγνωσμα και πεδίο δόξης για επόμενες επεξεργασίες. Ευχαριστούμε πολύ. Δήμητρα. Ξαναπιάσω το ερώτημα, πιο κοντά έτσι στην πρόκληση του Νίκου. Όντως, συχνά αναφερόμαστε στο ελληνικό φαινόμενο της μεταπολεμικής αστικής ανάπτυξης, όπου οι μηχανισμοί της αγοράς και η ανοχή στις άτυπες πρακτικές, οι αυθόρμητες πρακτικές, έδωσαν δυνατότητες μαζικής στέγασης, συμβάλλοντας και στην οικονομική ανάπτυξη, χωρίς ισχυρή άμεση κρατική παρέμβαση, όχι χωρίς κρατική παρέμβαση, όπως εξήγησε πάρα πολύ καλά η Ντίνα, και χωρίς την κατασκευή δημόσιας κοινωνικής κατοικίας, όπως έγινε στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες εκείνης της περίοδου. Να πω ότι δυστυχώς η Ελλάδα παραμένει σχεδόν η μοναδική ευρωπαϊκή χώρα σήμερα που δεν έχει ακόμα καθόλου δημόσιο κοινωνικό στεγαστικό απόθεμα. Όμως οι εποχές αυτές έχουν περάσει, δεν βρισκόμαστε πλέον στη φάση της μαζικής κατασκευής πολυκατοικιών μέσω της αντιπαροχής, ενώ έχουμε υποστεί και τις συνέπειες της υπερβολικής δανειοδότησης και ρευστότητας για παραγωγή και αγορά κατοικίας στο πρώτο μισό της δεκαετίας του 2000 και πριν την κρίση. Σήμερα είμαστε σε ένα πλαίσιο που κάποιοι θα χαρακτήριζαν ως πλαίσιο χρόνιας λιτότητας, στα δημοσιονομικά τουλάχιστον, και παρά τις δυνατότητες επενδύσεων από το Ταμείο Ανάκαμψης μετά την πανδημία, με τις επενδύσεις στην κατοικία κυρίως να καθορίζονται από εξωτερική ζήτηση, τουριστική ή άλλη, και όχι από την αποταμίευση ή τις οικονομικές δυνατότητες των οικοκυριών, όπως ήταν σε όλη αυτή την ιστορία που συζητήσαμε. Η κατοικία που παράγεται ή επισκευάζεται σήμερα απευθύνεται σε πολύ ψηλότερα εισοδήματα και παράλληλα το πρόβλημα του κόστους στέγασης και της προσβασιμότητας διευρύνεται, επηρεάζοντας ολοένα και περισσότερα κοινωνικά στρώματα. Η αναβίωση αυθόρμητων και αγοραίων μηχανισμών για την κάλυψη κοινωνικών αναγκών είναι, κατά τη γνώμη μου, εκτός τόπου και χρόνου, παρόλο που αυτή φαίνεται να είναι η προσέγγιση των υπέρμαχων της ελεύθερης αγοράς και της ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Γιατί δυστυχώς αυτό το αφήγημα εξακολουθεί να κυριαρχεί στη δημόσια συζήτηση. Το Σύνταγμα στο άρθρο 21 προσβλέπει ξεκάθαρο ότι η κατοικία αποτελεί αντικείμενο ειδικής φροντίδας του κράτους, όμως για δεκαετίες επιλέχθηκε μια προσέγγιση μη πολιτικής, μη παρέμβασης. Ίσως αυτό αναφέρεσε ως μινιμαλιστικό θεσμικό πλαίσιο, και η στέγαση παρέμεινε ο λιγότερο ανεπτυγμένος τομέας του κράτους πρόνοιας, ένα ήδη πολύ περιορισμένο κράτος πρόνοιας, με το δημόσιο ρόλο να περιορίζεται στο ρυθμιστή και μάλιστα τον διευκολυντή αυτής της παραγωγής. Οι πολιτικές των τελευταίων ετών δυστυχώς συνεχίζουν αυτή τη λογική. Δημόσια χρήματα διοχετεύονται κυρίως μέσα από επιδοτήσεις για την ενίσχυση της πρόσβασης στη στέγη σε μια κατά τα άλλα αρρύθμιστη αγορά. Αυτό όμως επιδεινώνει την κατάσταση, αυξάνοντας τις τιμές και περιορίζοντας τελικά την αποτελεσματικότητα της όποιας δημόσιας παρέμβασης. Η απουσία πολιτικής ενισχύει την αποπολιτικοποίηση του προβλήματος, μεταθέτοντας την ευθύνη στο άτομο και την οικογένεια και αφήνει τους ανθρώπους και την κοινωνία να τα βγάλει πέρα όπως μπορεί. Και όντως στο παρελθόν και ακόμα και σήμερα, όπως αναφέρθηκε, βρίσκουν τρόπο οι άνθρωποι να τα βγάζουν πέρα. Όμως είναι ένα ερώτημα αν αυτό είναι κάτι που θέλουμε. Η ιδιοκατοίκηση και η μικροϊδιοκτησία δεν αποτελούν πια μηχανισμό ενσωμάτωσης και αναδιανομής, με όλη αυτή την πολύ διαφορετική πια αντιμετώπιση της ακίνητης περιουσίας, αλλά αντίστροφα αρχίζουν και αναπαράγουν κοινωνικές ανισότητες και διευκολύνουν μια συγκεντρωποίηση του πλούτου, καθώς η πρόσβαση στη στέγη ορίζεται όλο και περισσότερο από το οικογενειακό υπόβαθρο και το εισόδημα. Το κυρίαρχο αφήγημα εστιάζει στις επιτυχίες, αλλά κάνει αόρατους όλους τους υπόλοιπους.
Η ιδιοκατοίκηση στην Ελλάδα έχει ταυτιστεί με την ασφάλεια και την αξιοπρεπή στέγαση, όμως αυτός ο μύθος κατέρρευσε με την υπερχρέωση και την αδυναμία συντήρησης ή αναβάθμισης κατοικίας που αντιμετωπίζουν πλέον πολλοί ιδιοκτήτες. Σημαντικό είναι επίσης ότι ο μισός πληθυσμός της Αθήνας ζει σε ενοίκιο, κάτι που συχνά δεν το λαμβάνουμε υπόψη, και όμως ο τομέας της ενοικιαζόμενης κατοικίας παραμένει αρρύθμιστος, με ελάχιστη προστασία για τους ενοικιαστές. Αποκρύπτονται έτσι έντονες ανισότητες, αδικίες και εκμετάλλευση που πλήττουν τις οικονομικά δύναμες και ευάλωτες κοινωνικές ομάδες, το κατεξοχήν υποκείμενο των δημόσιων πολιτικών. Άρα νομίζω ότι είναι πλέον απαραίτητο να ανοίξει η συζήτηση για ένα διαφορετικό μοντέλο δημόσιας στεγαστικής πολιτικής στην Ελλάδα και είναι μια κρίσιμη συγκυρία γιατί κάτι τέτοιο συμβαίνει και σε ευρωπαϊκό επίπεδο και ενδεχομένως να υπάρχουν και ευκαιρίες να αξιοποιηθούν με έναν διαφορετικό τρόπο και τα κονδύλια τα οποία θα είναι διαθέσιμα και τα εργαλεία. Όμως η εθνική πολιτική δυστυχώς αναγκαστικά θα καθορίσει την κατεύθυνση. Επομένως, θα πρέπει όντως να συζητήσουμε και άμεσα μέτρα παρέμβασης της αγοράς και ανάπτυξη μιας δημόσιας παρέμβασης για μια κατοικία αποεμπορευματοποιημένη, αν θέλετε, κοινωνική κατοικία εκτός της αγοράς, με ενεργοποίηση των δήμων, μη κερδοσκοπικών φορέων, συνεταιρισμών και την ενεργοποίηση γενικότερα της κοινωνίας προς αυτήν την κατεύθυνση. Και βέβαια το απόθεμα της πολυκατοικίας, γιατί ο τομέας της κατοικίας είναι ένας πολύ αδρανής τομέας, δεν μπορούμε να φανταστούμε να κατασκευάζουμε άμεσα χιλιάδες κοινωνικές κατοικίες να καλύψουν τις πολλές ανάγκες, θα πρέπει να βρεθεί στο επίκεντρο αυτής της πολιτικής και υπάρχει αυτή η δυνατότητα, πιστεύω. Ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρα. Το έξω, θα συμφωνήσει με τη διατύπωση που είχα χρησιμοποιήσει στην ερώτηση, ήταν αισθημένο. Πριν πάμε να κλείσουμε τη συζήτηση, θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση στον Πάνο σχετικά με το συμβολικό επίπεδο, γιατί μέχρι στιγμής έχουμε μιλήσει ως επιτοπλίστων για τις πρακτικές. Η πολυκατοικία όμως είναι κάτι, το έθιξες και στην πρώτη σου παρέμβαση, το οποίο καταλαμβάνει μια θέση και στις εικόνες που έχουν οι άνθρωποι για τη ζωή τους, και η Ιωάννα αναφέρθηκε στην αρχή της κουβέντας αυτό. Και θα ήθελα λοιπόν να σου κάνω την ερώτηση για το ποια θέση καταλαμβάνει η πολυκατοικία στο συλλογικό φαντασιακό και ειδικότερα μου νομίζω ότι μπορείς να μας μιλήσεις για το κινηματογράφο που έχεις ασχοληθεί. Η έννοια του συλλογικού φαντασιακού, όπως την διατύπωσες, νομίζω ότι έχει πολύ νόημα να την διερευνήσουμε στον κινηματογράφο στα χρόνια της μεγάλης παραγωγής αντιπαροχής. Δηλαδή, αν σκεφτούμε λίγο τι συμβαίνει στο κινηματογράφο από το 50 έως το 74, θα έβαζα ένα ορόσημο εκεί, υπάρχει μια πολύ ενδιαφέρουσα αλληλεπίδραση μεταξύ ανοικοδόμησης και εμπορικού κινηματογράφου, όπου η πολυκατοικία έχει μια πολύ έντονη, η αντιπαροχή μάλλον έχει μια πολύ έντονη παρουσία στις κινηματογραφικές αφηγήσεις και έχει μια πάρα πολύ επίσης θετική παρουσία. Δηλαδή είναι ένα βασικό κομμάτι της πλοκής πολλών έργων και στις περισσότερες περιπτώσεις αφορά μια πολύ έντονη επιθυμία. Κάτι που οι άνθρωποι ακόμη δεν γνωρίζουν πολύ καλά τι είναι, αλλά είναι κάτι που λαχταρούν να συμβεί. Όλοι οραματίζονται το νέο διαμέρισμα, το οποίο θα παραχθεί μέσα από αυτόν τον μυστηριώδη μηχανισμό που λέγεται αντιπαροχή. Είναι εντελώς φαντασιακή η παρουσία της πολυκατοικίας στον κινηματογράφο της δεκαετίας του 50 και του 60. Σπάνια βλέπουμε εσωτερικά, συνήθως είναι σκηνικά και όταν ακόμα βλέπουμε εσωτερικά είναι κάπως αμήχανα κινηματογραφημένα, δηλαδή δεν υπάρχει έτσι, εκλέπτυνση στον τρόπο που παρουσιάζεται ο χώρος της κατοικίας στον κινηματογράφο. Είναι μια ιδέα, είναι μια επιθυμία. Και αυτή η επιθυμία, άμα σκεφτούμε τώρα ότι μιλάμε για ένα κινηματογράφο εμπορικό, ο οποίος κόβει πολλές δεκάδες χιλιάδες εισιτήρια κάθε εβδομάδα, δεν είναι καθόλου απλή υπόθεση. Δηλαδή θα μπορούσαμε να μιλήσουμε με μια δόση υπερβολής για έναν μηχανισμό προπαγάνδας κάποιων συγκεκριμένων προτύπων διαβίωσης, τα οποία διαδίδονται πάρα πολύ μαζικά μέσα από τον εμπορικό κινηματογράφο και μετά το 1974 που κάπως πέφτει η κίνηση στον κινηματογράφο, συνεχίζουν να παράγονται μέσα από την τηλεόραση. Okay. Και υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες ιδέες που κυκλοφορούν εκεί, οι οποίες πιθανώς δεν είναι και τόσο αθώες. Ας πάρουμε για παράδειγμα τη θεία από το Σικάγο, την θεία που έρχεται
έρχεται από την Αμερική και φέρνει μαζί της ένα σωρό νέα πρότυπα, τα οποία ανατρέπουν εντελώς την ζωή μιας συντηρητικής αθηναϊκής οικογένειας. Είναι μια καταπληκτική αλληγορία αυτού που στην ξένη βιβλιογραφία ονομάζεται Americanization. Πώς έρχονται τα δυτικά πρότυπα και αλλάζουν τις ευρωπαϊκές κοινωνίες. Ο ελληνικός κινηματογράφος, ο εμπορικός της εποχής, δεν είναι καθόλου αθώος σε αυτό. Και νομίζω ότι είναι ο πιο καθοριστικός μηχανισμός διαφήμισης έως και προπαγάνδας του νέου τρόπου ζωής που πρόκειται να έρθει. Και κανείς ακόμη δεν ξέρει ακριβώς τι είναι. Το ενδιαφέρον βέβαια είναι ότι όταν μετά το 1974 σταματάει η λογοκρισία, περνάει η περίοδος εμπορευματοποίησης του κινηματογράφου και αρχίζουν και υπάρχουν δημιουργοί οι οποίοι καταγράφουν σχεδόν πραγματικά αυτό που συμβαίνει, βλέπουμε μια εντελώς διαφορετική κατάσταση. Βλέπουμε ένα κινηματογράφο αποξένωσης που δείχνει το πρόβλημα του επαρχιώτη που έρχεται να μπει σε ένα προβληματικό αρχιτεκτονικά και περιβαλλοντικά διαμέρισμα και δεν ξέρει πώς να σταθεί εκεί πέρα. Δηλαδή υπάρχουν κάποιες πολύ εντυπωσιακές, πολύ ωραίες σκηνές σε έργα όπως το Εμένα Λάι, το Βαρύ Πεπόνι, που βλέπουμε ακριβώς αυτή την κατάσταση του επαρχιώτη που είναι αποξενωμένος από το νέο περιβάλλον. Και για να κλείσω πηγαίνοντας σε μια πιο πρόσφατη κατάσταση, που πλέον δεν είναι συλλογικό-φαντασιακό, αλλά είναι σκληρή κριτική, ο πιο πρόσφατος κινηματογράφος δεν έχει συμπεριφερθεί πολύ καλά στο διαμέρισμα της αντιπαροχής. Δηλαδή, από το 2000 και μετά, σε έργα όπως το Σπιρτόκουτο ή το Miss Violence, εντάξει, θα έλεγα και τον κοινόδοντα, αλλά δεν είναι σε πολυκατοικία. Υπάρχει μια τρομερή διάθεση αποδόμησης των προτύπων που κατασκευάστηκαν μέσα στο αθηναϊκό διαμέρισμα, μέσα από την δημιουργία της ελληνικής οικογένειας και μέσα τελικά από ένα συντηρητικό μοντέλο, το οποίο ας μην ξεχνάμε ότι έχει διαμορφωθεί κάτω από τη σκιά του τριπτύχου πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Okay. Και αυτό έχει βγει στη φόρα μέσα από την πολύ σκληρή κριτική που κάνει Οικονομίδης στο Σπιρτόκοτο, που παρουσιάζει το εσωτερικό του διαμερίσματος σαν ένα ring. Που ο άντρας με τη γυναίκα σχεδόν παίζουν box λεκτικά μέσα στο χώρο του συντηρητικού διαμερίσματος. Οπότε υπάρχει και αυτή η πτυχή. Δεν είναι ακριβώς φαντασιακό, αλλά είναι αποδόμηση ενός πολύ καθοριστικού συλλογικού φαντασιακού που μας έχει επηρεάσει, νομίζω, όλους μέσα από τις ταινίες του 50 και του 60. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Πάνο. Θα ήθελα να κλείσουμε αυτή τη συζήτηση, επιστρέφοντας σε ένα από τα αρχικά σημεία τα οποία συζητήσαμε. Πρόκειται για ένα βιβλίο το οποίο φυσικά διαβάζεται αυτόνομα, αλλά το οποίο ταυτόχρονα είναι προέκταση του έργου των συντελεστών που έχει προηγηθεί και αυτό φαίνεται μέσα σε κάθε σελίδα του βιβλίου και στα συνθετικά κείμενα και στις μελέτες περίπτωσης. Οι διαδικασίες και η προβληματική που διατρέχει την εξέταση των περιπτώσεων για την κοινωνική κινητικότητα, την κοινωνική αναπαραγωγή, την κοινωνική ανάμειξη και ούτω καθεξής, είναι προβληματικές που προέρχονται από ένα προηγούμενο έργο των συντελεστών και ταυτόχρονα φωτίζουν και φωτίζονται από τις ατομικές αυτές περιπτώσεις. Σε αυτή λοιπόν την βάση θα ήθελα να κλείσουμε τη συζήτηση απευθύνοντας στον Θωμά το ερώτημα που μου ήρθε πολύ φυσικά σαν το καταληκτικό ερώτημα διαβάζοντας το βιβλίο. Το βιβλίο αυτό αφορά στην πολυκατοικία, να το πούμε έτσι, της κλασικής περίοδου της αντιπαροχής, του 50-75, στο κέντρο της Αθήνας. Όμως, που είχε αυτή τη μοίρα και την εξέλιξη που συζητήσαμε τις προηγούμενες 2 ώρες. Όμως, δεν υπάρχει μόνο αυτή η πολυκατοικία στην Ελλάδα. Υπάρχει και η πολυκατοικία του προαστίου, των προαστίων, και υπάρχει και η πολυκατοικία των περιφερειακών πόλεων. Αν υποθέταμε μια επέκταση αυτής της έρευνας για την άλλη πολυκατοικία, τις άλλες πολυκατοικίες, ποιες σκέψεις θα είχες να μας παρουσιάσεις γι' αυτό? Ήδη είμαστε 9 λεπτά και 41 δευτερόλεπτα. Έχω κινήσει εντελώς το... Οπότε θα είμαι πολύ, πολύ σύντομος. Η πολυκατοικία στα προάστια είναι ένα άλλο κεφάλαιο. Είναι μια άλλη ιστορία. Δηλαδή, μια πολυκατοικία στο Χαλάνδρι ή μια πολυκατοικία στο Περιστέρι δεν είναι το ίδιο πράγμα, η οποία χτίστηκε, ξέρω εγώ, το 90 ή το 2000 τάδε, δεν είναι το ίδιο αντικείμενο με την πολυκατοικία του κέντρου της Αθήνας που χτίστηκε την περίοδο που αναφερθήκαμε, από το 50 μέχρι το 80. Μια πολυκατοικία στο Χαλάνδρι έχει ένα πολύ πιο στενό κοινωνικό φάσμα κατοίκων. Δεν υπάρχει δηλαδή
η κοινωνική ανάμειξη που υπάρχει στην πολυκατοικία του κέντρου της Αθήνας. Μια πολυκατοικία στο Περιστέρι δεν είναι η ίδια με την πολυκατοικία στο Χαλάνδρη, γιατί μερικές φορές δίπλα σε κάποια ανερχόμενα κοινωνικά στρώματα, τα οποία όμως γεννήθηκαν στο Περιστέρι από γονείς εργατικής, ας πούμε, προέλευσης, μένουν στο Περιστέρι για να είναι κοντά στο δίκτυο, μια άλλη ιστορία και μια κοινωνική ανάμειξη διαφορετικού τύπου από την ανάμειξη που βλέπει κανείς σε περιοχές εξευγενισμού, όπου υπάρχουν άνθρωποι υψηλότερου κοινωνικού στάτους, οι οποίοι εισβάλλουν στην περιοχή. Συνεπώς, κάθε τέτοιο αντικείμενο στο οποίο αναφέρεσαι, για να μην αναφερθώ και στις επαρχιακές πόλεις, είναι και ένα διαφορετικό κεφάλαιο που χρειάζεται τη δικιά του εμβάθυνση, έρευνα. Ένα κεντρικό ερώτημα που φέρνει και την πολυκατοικία της Αθήνας στη διεθνή βιβλιογραφία είναι ότι σε αυτή την πολυκατοικία υπάρχει μια κοινωνική ανάμειξη. Το ζήτημα είναι πόσο σημαντική είναι αυτή η κοινωνική ανάμειξη. Τι θετικό φέρνει στους ανθρώπους που είναι χαμηλότερου κοινωνικού στάτους το γεγονός ότι συζούν σε έναν χώρο κοινό με κάποιους ανώτερου κοινωνικού στάτους. Τους φέρνει κάποιες περισσότερες ευκαιρίες στη ζωή τους ή όχι. Δεν μπορώ να απαντήσω. Σίγουρα μπορεί να πει κανείς ότι είναι καλύτερο να υπάρχει μια κοινωνική ανάμειξη από το να υπάρχει ένας έντονος κοινωνικός διαχωρισμός. Οι πλούσιοι να μένουν εδώ και οι φτωχοί μόνοι τους κάπου αλλού. Ωστόσο, στην γειτονιά της αθηναϊκής πολυκατοικίας δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι επειδή ζω στο ίδιο κτίριο πάνε και τα παιδιά μου στο ίδιο σχολείο. Δεν σημαίνει ότι ψωνίζω στα ίδια καταστήματα, δεν σημαίνει ότι βγαίνω το βράδυ στα ίδια μέρη. Αυτό χρειάζεται πολύ περισσότερη έρευνα και είναι για επόμενα βιβλία. Διαμορφώθηκε ήδη η ατζέντα για τις επόμενες δουλειές, λοιπόν. Μένει η κατανομή της δουλειάς, ποιος θα κάνει τι. Η αρχική σκέψη της διοργάνωσης ήταν να ακολουθήσει και συζήτηση, έστω λίγων ερωτήσεων. Φοβάμαι όμως ότι δεν έχουμε το χρονικό περιθώριο πλέον, καθώς έχουμε ξεπεράσει τα όρια και λειτουργεί εις βάρος της προβολής που θα ακολουθήσει. Συνεπώς, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλες και όλους πάρα πολύ που ήσασταν εδώ και ακούσατε τη συζήτηση αυτή. Και νομίζω θα τα ξαναπούμε σε λίγα λεπτά για να δούμε μαζί την ταινία. Ευχαριστούμε πολύ.